σύντροφοι, έχουμε από τη μια τη μεγάλη χαρά να έχουμε πάλι τον αγαπητό μας Γιώργο Τσιάρα, ένα από τους καλύτερους αναλυτές της διεθνής εξελίξης. Και το δεύτερο, για να συζητήσουμε τις πιο επικίνδυνες εξελίξεις με την ανθρωπότητα αυτή τη στιγμή, από τη Βενεζουέλα και τη Λατινική Αμερική, στο Ιράν και στην Ασία, περνώντας από την τραγωδία της Γάζας και της Παλαιστίνης, ο πόλεμος στην Ουκρανία και τα ζητήματα αυτά που θα συζητήσουμε τώρα. Λοιπόν, θα μιλήσει στην αρχή ο Γιώργος, μετά θα υποστείτε και εμένα, άρτια πληθέντα από τη γείτονα Τουρκία, που τέτοια ζητήματα της συζητήθηκαν και θα τα πούμε μετά. Καλησπέρα και από μένα. Είναι πάρα πολλά τα θέματα αυτές τις μέρες στα διεθνή. Είναι δύσκολη και για διεθνατζίδες, όπως έγραψα πρόσφατα. Ήρθα και εγώ περισσότερο για να συζητήσουμε, παρά για να σας πω τις εξυπνάδες μου, τις οποίες γράφω έτσι και κάθε μέρα και μπορείτε να τις δείτε. Θα σας διαβάσω το κείμενο που έγραψα το Σάββατο για την Βενεζουέλα, το οποίο λέγεται «Υδρογονάνθρακες ο θησαυρός». Και μετά πιστεύω θα έχουμε την ευκαιρία να μιλήσουμε για όλη την γάμα των θεμάτων. Από την Ουκρανία μέχρι το Ιράν, μέχρι την Ιρλανδία, μέχρι την Ταϊβάν, τα οποία σχετίζονται μεταξύ τους φυσικά και συνδέονται. Αλλά είναι ένας κικαιώνας, τον οποίο όποιος σας πει ότι καταλαβαίνει πραγματικά τι συμβαίνει και τι θα γίνει αύριο, σας λέει ψέματα. Και σίγουρα δεν θα το κάναμε. Λοιπόν, ένας μήνας συμπληρώνεται σήμερα από την καθυστερική απαλλαγή του Νικολάς Μαδούρο και τη συζύγου του και στο μεσοδιάστημα πολύ λίγα πράγματα έχουν αλλάξει στη Βενεζουέλα. Παρά τους κομπασμούς του Τραμπούκου Αμερικανού Προέδρου και τις συνεχείς προσπάθειες δαιμονοποίησης της υπηρεσιακής διαδόχου του απαχθέντος, της Ντέλση Ροντρίγκες, από τα ξένα ΜΜΕ. Και ιδιαίτερα από την Κάρτια, που επιχείρησε να παρουσιάσει την ίδια και την οικογένειά της ως συνεργούς στην παράδοση του Προέδρου στους Αμερικανούς εισβολείς, στηριγμένη ως συνήθως σε ανώνυμες μαρτυρίες. Η κυβέρνηση των Τσαβίστας, κυριολεκτικά μια κυβέρνηση Μαδούρο χωρίς τον Μαδούρο, διατηρεί τον πλήρη έλεγχο του στρατού και του κράτους. Ενώ η έτσι κι αλλιώς ανύπαρκτη αντιπολίτευση της νομπελίστριας χωρίς Νόμπελ, αφού πήγε και το έδωσε στο Τραμπ, της Μαρίας Κορίνας Ματσάδο, έχει κυριολεκτικά εξαφανιστεί από τη συζήτηση. Φαίνεται ότι ακόμα και η πλειοψηφία των αντιτσαβίστας ψηφοφόρων δεν τη συγχωρούν την ανοιχτή υποστήριξη του εμψυχρού βομβαρδισμού της χώρας τους και τη δολοφονία δεκάδων στρατιωτικών αλλά και αμάχων. Ταυτόχρονα όμως η Βενεζουέλα, ένα μήνα μετά, παραμένει μια πολιορκημένη, αιχμάλωτη χώρα σε ασφυκτικό κλειό. Η Αμερική συνεχίζει τον ναυτικό αποκλεισμό και τις κατασχέσεις δεξαμενόπλων από την αρμάδα των πολεμικών σκαφών της. Παρακολουθούν ουσιαστικά ένα σχιζοφρενικό σκηνικό, όπου οι τσαβίστας παραμένουν στην εξουσία υπό αμερικανική κυδαιμονία και συνεχείς εκβιασμούς για νέα χρήση βίας, και όπου ο Τραμπ και ο σκοτεινός εγκέφαλος του δόγματος Ντον Ρόε, ο Αμερικανοκουβανός Μάρκο Ρούμπιο, υπονομεύουν καθημερινά την έφθραυστη εξουσία της Ροντρίγκες, ενώ ταυτόχρονα εκθιάζουν την αγαστή συνεργασία μαζί της. Αλλά και η ίδια η Ροντρίγκες υπερασπίζεται στις ομιλίες της τις αρχές της Πολυμεριανής Επανάστασης, την ίδια στιγμή που η σχέση με τον ΗΠΑ μαζί της μοιάζει να ικανοποιεί όλα τα σχέδια του Ντόναλντ Τραμπ, χωρίς να υπάρχει κάποια σοβαρή αντίσταση. Χαρακτηριστικότερο παράδειγμα αυτής της εξαναγκασμένης ελαστικότητας του Καράκας, πάντα βέβαια υπό τη φωνική απειλή των σύγχρονων κανονιοφόρων, είναι βέβαια και η έγκριση από το Κοινοβούλιο της Βενεζουέλας πριν λίγες μέρες του νέου νόμου για το σταδιακό και υπό όρους άνοιγμα της εθνικοποιημένης πετρελαϊκής βιομηχανίας στο ξένο κεφάλαιο. Το έφερε προς ψήφιση η πρώην Υπουργός Πετρελαίου, Ροντρίγκες. Είναι ένας νόμος που ενώ διατηρεί σε μεγάλο βαθμό το κρατικό έλεγχο της πετρελαϊκής παραγωγής και των πωλήσεων μέσω της δημόσιας εταιρείας της 5VSA, υπόσχεται ταυτόχρονα να παραχωρήσει σε ιδιωτικές, διάβαζε αμερικανικές εταιρείες, τον έλεγχο της παραγωγής
και των πωλήσεων συγκεκριμένων κοιτασμάτων πετρελαίου, κυρίως μέσω του κλασικού μοντέλου production sharing, δηλαδή συνεκμετάλλευσης, που ακολουθείται από τις περισσότερες χώρες της Μέσης Ανατολής και του Περσικού. Ο νόμος υπόσχεται ακόμα να μειώσει τη φορολογία και σε μια σημαντική λεπτομέρεια να επιτρέψει την ανεξάρτητη, λέμε τώρα, διαιτησία σε περιπτώσεις διαφορών μεταξύ εταιριών και δημοσίου. Πολλοί κακοθελητές, ανάμεσά τους και αρκετοί αμερικανόψυχοι Έλληνες, που πανηγύρισαν την αρπαγή Μαδούρο και φυσικά δεν δίνουν δεκάρα τσακιστή για την ευημερία του βενεζουελάνικου λαού, έσπευσαν να παραχαρακτηρίσουν με πηχαίους τίτλους τον νόμο αυτό σαν συνθηκολόγηση του Καράκας της αμερικάνικης πιέσης και σαν πρώτο βήμα για την πλήρη ιδιωτικοποίηση των μεγαλύτερων πετρελαϊκών αποθεμάτων στον κόσμο. Αυτά όμως είναι παραμύθια της Χαλιμάς. Διαβάζοντας πιο προσεκτικά τις προβλέψεις του νόμου και κυρίως ακούγοντας τα διάφορα σχόλια Αμερικανών ειδικών, σαν τον Τεξανό καθηγητή ενεργειακής οικονομίας στο Πανεπιστήμιο του Χιούστον, τον Ed Hills, ο οποίος μίλησε εκτενώς στο Al Jazeera, γίνεται σαφές ότι ο νόμος δεν μεν δίνει κάποια έξτρα κίνητρα στις αμερικανικές και άλλες εταιρείες να επενδύσουν στη Βενεζουέλα, αλλά είναι γραμμένος έτσι ώστε το Καράκας να διατηρεί μακροπρόθεσμα τον πλήρη έλεγχο της παραγωγής. Όπως λέει ο Hills, και φάνηκε άλλωστε και κατά την πρόσφατη συνάντηση του Τραμπ με τους επικεφαλείς 5 μεγάλων πετρελαϊκών εταιριών των ΗΠΑ, στην πραγματικότητα κανένας Αμερικανός δεν βιάζεται να επενδύσει τα λεφτά του εκεί, καθώς θα απαιτηθούν τεράστιες επενδύσεις για την άντληση του δύσκολου στη διείληση λόγω του μεγάλου ποσοστού θιαφιού βενεζουελάνικου αργού πετρελαίου. Επενδύσεις που δεν δικαιολογούνται με τίποτα από τις σημερινές διεθνείς τιμές του πετρελαίου. Όπως ανέφερε χαρακτηριστικά ο Hills, οι ΗΠΑ εισάγουν περίπου 4 εκατομμύρια βαρέλια φθηνό βαρύ αργό πετρέλαιο, heavy crude, την ημέρα, κυρίως από το Καναδά. Και δεν έχουν λόγο να ρισκάρουν τα λεφτά τους σε μια ανοιχτά εχθρική χώρα, ακόμη κι αν ο Τραμπ προχωρούσε, όπως τους έπαιξε, σε ομοσπονδιακή επιδότηση με δισεκατομμύρια δολάρια των φορολογουμένων. Αλλά και άλλοι αναλυτές, όπως διαβάσαμε στα ξένα πρακτορία, παραμένουν πολύ επιφυλακτικοί ως προς την πρακτική εφαρμογή του νέου νόμου. Υποστηρίζουν ότι οι διατυπώσεις του στερούνται σαφήνειας και ότι οι αλλαγές δεν επαρκούν για να υλοποιηθούν οι μεταρρυθμίσεις που αξιώνουν οι ΗΠΑ. Κοντολογείς, υδρογονάνθρακες ο θησαυρός. Για την ακρίβεια, τη δεδομένη χρονική στιγμή, μοιάζει πιθανότερο να εκμεταλλευτεί τις διατάξεις του νέου νόμου η Κίνα, που ήδη έχει ξεκινήσει μεγάλες στρατηγικές επενδύσεις στη Βενεζουέλα με το προηγούμενο καθεστώς. Παρά οι αμερικάνικες εταιρείες που κοιτάνε πρώτα και πάνω απ' όλα το βραχυπρόθεσμο κέρδος. Και αφήστε τον Ρούμπιο να καυχέται όσο θέλει στη Γερουσία για την εξάλληψη δήθεν της Ιρανικής, της Ρωσικής και της Κινέζικης παρουσίας στη Βενεζουέλα. Ο μόνος πραγματικός μοχλός πίεσης που διαθέτει πλέον η Αμερική είναι η δύναμη των όπλων. Αλλά για πόσο μπορεί να μείνει η πειρατική αρμάδα παρκαρισμένη στην Καραϊβική? Αξίζει εδώ να σημειώσουμε ότι ο Πολύς Ρούμπιο στριμώχτηκε άγρια την περασμένη Πέμπτη, όχι μόνο από δημοκρατικούς, αλλά και από αρκετούς ρεπουμπλικάνους βουλευτές και γερουσιαστές, που τον κατηγόρησαν για παραβίαση του συντάγματος με την ανάληψη πολεμικών επιχειρήσεων χωρίς άδεια του Κογκρέσου και απείλησαν ότι θα βάλουν βέτο σε περίπτωση νέων εξηθελικών επιθετικών ενεργειών. Ο Κουβανοαμερικάνος υπουργός υποστήριξε από τη μεριά του ότι η απομάκρυνση του Μαδούρο ήταν, λέει, αναγκαία, καθώς η Βενεζουέλα είχε μετατραπεί, λέει, σε βάση επιχειρήσεων των αντιπάλων των ΗΠΑ. Άφησε έτσι σε δεύτερη μοίρα τις ανοησίες περί δίθεν συνεργασίας του καθεστώτος με διακινητές ναρκωτικών. Και βέβαια τα μάσησε στο ζήτημα της δημοκρατικής μετάβασης, αφού αναγκάστηκε να παραδεχτεί ότι οι τρισκατάρατοι τσαβίστας θα παραμείνουν για αρκετό καιρό στην εξουσία. Η ειρωνία είναι βέβαια ότι περίπου την ίδια ώρα που ο Ρούμπιο έλεγε αυτά στη Γερουσία, ο Τραμπ ανακοίνωνε πως είχε μια πολύ παραγωγική συνομιλία με τη Ροντρίγκες και πως αφενός θα ανοίξει όλο τον εμπορικό εναέριο χώρο πάνω από τη Βενεζουέλα και αφετέρου ότι διέταξε το Υπουργείο Οικονομικών των ΗΠΑ να εκδώσει, λέει, γενική άδεια που επιτρέπει συναλλαγές με το καθεστώς της Βενεζουέλας και την κρατική εταιρεία 5LSA, έροντας τον σχετικό πολυετή αποκλεισμό. Είναι δύο πολύ σημαντικές και κυρίως άμεσες και χειροπιαστές εξελίξεις για την πολιορκημένη επί χρόνια και χυμαζόμενη από το αμερικανικό εμπάργκο χώρα. Βέβαια, ο Μινχάουζεν Τραμπ είπε παράλληλα ότι μεγάλες αμερικάνικες πετρελαϊκές εταιρείες βρίσκονται ήδη στη Βενεζουέλα και εξερευνούν την περιοχή και επιλέγουν, λέει, τις τοποθεσίες τους για να φέρουν πίσω τεράστιο πλούτο και για τη Βενεζουέλα και για τις ΗΠΑ.
αν δεν. Αυτό είναι το κείμενό μου του Σαββάτου. Χαίρομαι να πω ότι δεν έχει ανατραπεί ακόμα. Χωρίς αυτό να σημαίνει όμως κάτι. Στο μεταξύ περάσαμε 2-3 άγρυπνες νύχτες εμείς οι διεθνατζίδες με το Ιράν, διότι πλέον είναι ένα reality show. Η κάμερα γυρίζει, τη μία μέρα είναι η Ιρλανδία, μετά ασχολούμαστε με το Ρούτερ, μετά ξαναπάμε στην Ουκρανία, μετά γυρίζουμε στη Βενεζουέλα και κάθε φορά που λέει κάτι ο Τραμπ πέφτουν όλοι να ερμηνεύσουν την πυθία, το αν λέει αλήθεια, το αν λέει ψέματα. Εγώ λέω ότι κάθε φορά λέει ψέματα, απλά δεν ξέρει και ο ίδιος πότε λέει ψέματα και πότε όχι. Οι ίδιοι συνεργάτες του, αν διαβάσετε σε κάποια δημοσιεύματα, ιδίως του Πολιτικό και του Άξιος, που φαίνεται ότι έχουν ανθρώπους μέσα στην αυλή του Τραμπ, γκρινιάζουν ότι κάθε φορά δεν ξέρουν τι από αυτά που λέει είναι αλήθεια. Δηλαδή, του γράφουν κάτι, αυτός βγαίνει λέει άλλα και πραγματικά δεν ξέρει τι να κάνει με αυτόν τον άνθρωπο. Εντάξει, είναι μια κλινική περίπτωση, νομίζω. Ίσως η Κατερίνα θα έπρεπε να μας μιλήσει και όχι εμείς για αυτό. Σίγουρα είναι ανάρκησος, σίγουρα είναι μεγαλομανής και σίγουρα είναι κοινωνιοπαθής. Έτσι, νομίζω αυτά είναι τα στάνταρ. Και πολλά ακόμα τα οποία... Λοιπόν, θα δώσω το μικρόφωνο τώρα στο Σάββα και περιμένω την κουβέντα, γιατί και εγώ πιο πολύ ήρθα να ακούσω παρά να μιλήσω. Ευχαριστούμε τον Γιώργο για την πολύ πυκνή και εύστοχη παρουσίαση που μόλις μας έκανε. Συγγνώμη για τη φωνή μου, αλλά έχω γυρίσει μόλις εχθές το βράδυ από την Τουρκία άρρωστος. Έτσι. Έχω αυτή την μπάσα φωνή τώρα σήμερα και αποφεύγω να φύγω στους συντρόφους και συντρόφους. Λοιπόν, αλλά παρόλα αυτά θεωρώ, όπως όλοι μας εξάλλου εδώ, σαν εξαιρετικά επίγουσα και δραματική, θα μπορούσα να πει, στην κατάσταση που ζει όλη η ανθρωπότητα και μονάχα εμείς, και μάλιστα σε συνθήκες μιας πολύ μεγάλης σύγχυσης. Δηλαδή, ανάμεσα στην ραγδαία ταχύτητα των μεταβολών που γίνονται στην παγκόσμια σφαίρα, αλλά και στη γειτονιά μας και μας στείλει άμεσα σχεδόν κάθε χώρα και κάθε λαό, υπάρχει ένα χάσμα ανάμεσα σε αυτό και την κοινωνική συνείδηση των πλατύτερων μαζών, ιδιαίτερα όπως επιχειρούν να την παραπληροφορήσουν και να την επιτείνουν τα μαζικά μέσα παραπληροφόρησης των κυρίαρχων. Θα ήθελα, όπως και ο Γιώργος πιο πριν, να θυμίσω ότι μιλάμε ένα μήνα μετά από την Αμερικάνικη πολεμική εισβολή για πρώτη φορά στην Νότια Αμερική. Δεν έχει να κάνει με τα ίδια που ξέραμε για την Γρανάδα ή για το Παναμά. Η Βενεζουέλα δεν είναι Παναμάς και ο Μαδούρο δεν είναι Νορβέγα, όσο και μερικοί λύθοι προσπαθούν να πούν. Και έχει αποφασιστεί σε μια πρόσφατη συνάντηση που εμείς αναεκπήραμε μέρος, 17 Γενάρη, βασικά με λατινοαμερικάνικα κινήματα, οργανώσεις και κόμματα της αριστεράς, να ορίσουμε τη σημερινή ημέρα για την απελευθέρωση του Προέδρου Νικολάς Μαδούρο και της συντρόφισσας γυναίκας του, της Σίλια Φλόρες, και είναι δυνατόν από τώρα κάθε 3 του μήνα, από εδώ και μπρος, να φέρνουμε αυτό το θέμα διαρκώς, απαιτώντας την άμεση απελευθέρωση και το σταμάτημα αυτής της υπεριαλιστικής επέμβασης ενάντια στην Βενεζουέλα, το λαό της και όσα κεκτημένα έχει δώσει η Βολιβαριανή Επανάσταση και που δεν πρόκειται να σταματήσουν εκεί. Πέρα από την αγωνία που έλεγε πιο πριν ο Γιώργος για το τι μελιγενέστηκε με το Ιράν, θα έρθω παρακάτω σε αυτό, υπάρχει αγωνία για την Κούβα, έτσι. Είναι στις 29, αν δεν κάνω λάθος, του Γενάρη, έκανε τον πλήρη αποκλεισμό. Δεν υπάρχει εχθρισμός στα νοσοκομεία. Είναι η ζωή φοβερή.
οι συνθήκες ζωής στην Κούβα. Γιατί η Κούβα με όλα τα στραβά που μπορεί να βρει κανένας να κριτικάρει παραμένει το νησί της Επανάστασης. Και αυτό φάνηκε με την πραγματικά κάτω από αυτές τις συνθήκες μια μεγαλειώδης διαδήλωση στην οποία έγινε για να τιμήσουν τους 32 Κουβανούς νεκρούς που πολεμήσανε και πέσανε μαζί με 100 και πολίτες και Βενεζουελάνους στις 3 του Γενάρη του 26. Αλλά ήταν κάτι άλλο, δεν ήταν fake news με την τεχνητή νοημοσύνη. Αυτά που έβλεπες και η ομιλία της γυναίκας που μίλησε ήταν συγκλονιστική. Επίσης θα ήθελα κάτι που δεν πρέπει να ξεχαστεί και τουλάχιστον όχι μονάχα οι λαοί της περιοχής της Μέσης Ανατολής της Δυτικής Ασίας θα έχουν το διακόψει στο νου τους, αλλά και ιδιαίτερα η δικιά μου γενιά της αντιδικτατορικής πάλι, σημάδεψε αυτό όπως θέλετε πέστε, έχει σημαδευτεί. Γιορτάζουμε τώρα, είναι από χτες, αν δεν κάνω λάθος, τις 10 μέρες της Αυγής. Οι 10 μέρες της Αυγής είναι οι 10 μέρες της τελικής βάσης, της τελικής επόβου, της Ιρανικής Επανάστασης, που είναι το μόνο ένοπλο επεισόδιο, έτσι. Από το 1978 μέχρι το Φλεβάρι ήταν ειρηνικές, τεράστιες όποιες διαδηλώσεις που σκοτώνανε οι φωνιάδες του Σάκη για να ακολουθήσει η κηδεία των νεκρών με ακόμα μεγαλύτερη διαδήλωση και νέους νεκρούς, μετά η κηδεία των νεκρών. Η επανάσταση του Ιράν, που μερικοί μπορούν να την βρίζουν τόσο εύκολα, ήταν μια επανάσταση που η εργασία του πένθους, που λένε οι ειδικοί, είναι ταυτόσιμο με την επανάσταση. Και που δεν κάνουν πίσω καθόλου. Η ένοπλη περικύκλωση, η επίθεση, αφού έχει φύγει ο Σάκης, έχει επιστρέψει ο Χομεΐνι, γίνεται τις 10 μέρες της Αυγής. Όπως η περιφερεια και η Οκτωβριανή Επανάσταση, η μεγάλη επίθεση στα Χειμερινά Ανάκτορα, ήταν ένα μικρό επεισόδιο και έχουμε πολλούς νεκρούς, 180 νεκρούς. Έτσι, θα ήθελα εξ αρχής να αποτίσω φόρο τιμής σε αυτή την επανάσταση που μας την παρουσιάζουν απλά σαν το θεοκρατικό τέρας όπου βήθησε στον Μεσαίωνα την περιοχή την ίδια στιγμή που ο στυλοβάτης της βαρβαρότητας στην περιοχή φέρει από το σιωνιστικό Ισραήλ, μαζί με το σιωνιστικό Ισραήλ, ήταν το Ιράν του Σάκη. Δεν μπορεί να φανταστείτε, είχαμε την τύχη τέλος πάντων να εμπλακούμε σε αυτά, αλλά είναι μια άλλη ιστορία. Δεν μπορεί να φανταστείτε τι κάνανε. Τα βασανιστήρια της ελληνικής χούντας, του Μπάμπαλε και των Ρέσων, ήταν τίποτα μπροστά σε αυτά. Λοιπόν, που έκανε η Σαβάκ και τολμάνε να μου εμφανίζεται με αυτή το κουρέλι και το σήμα τον Παχλεβί στο Σύνταγμα ή δεν ξέρω που αλλού στα προπύλα γιατί έλειπα κιόλας, από ότι είδα κάτι φωτογραφίες άθλιες. Δεν μπορώ να φανταστώ, μόνο ένα μου για να καταλάβετε δεν είναι το μόνο και δεν είναι ίσως το χειρότερο. Υπήρχαν δύο κληρικοί, ο ένας είναι ο πατέρας και ο άλλος γιος, ο ένας ο Αγιατολά Μονταζέρη, από τους ηγέτες της Επανάστασης, στην Κόμ, τον συναντούσε τέλος. Ο γιος του είχε πάρει το παρατσούκλι και αυτός κληρικός, Αγιατολά Ρίγκο, από την καουμπόικη ταινία της εποχής εκείνης και τα ιταλικά σπαγγέτι φιλμ. Γιατί γύρναγε όλη τη Μεσαία Ανατολή και όπως ο Σουλεϊμανί πολύ αργότερα οργάνωνε Αντάρτικα. Λοιπόν, για να τους κάνουν να υποχωρήσουν, πώς το λένε, να συμβιβαστούν, να τα πουλήσουν, είχαν βάλει τον πατέρα και τον γιο, τον ένα απέναντι στον άλλο, δεμένο σε μια σχάρα που έκαιγε. Και έβλεπε ο ένας τον άλλον. Κανένας δεν λύγησε. Αργότερα τον γιο τον δολοφόνησαν. Και αυτό συνεχίστηκε δηλαδή στη διάρκεια όλων αυτών των χρόνων.
Αυτό δεν σημαίνει ότι εμείς οι μαρξιστές γίναμε μουσουλμάνοι, έτσι. Αλλά πρέπει να καταλάβει κανένας το τι ακριβώς συνέβηκε και πόσες αλήθειες επ' ευκαιρία έχει εκφράσει κάποιος που δεν ήταν μαρξιστής, αλλά τον είχε στείλει Κοριέρα Ντελασέρα να κάνει αυτό που έλεγε φιλοσοφικό ρεπορτάζ στην περιοχή εκείνα τα χρόνια της Επανάστασης, ο Μισελ Φουκού. Δεν ξέρω αν έχουν βγει και ελληνικά τα κείμενά του, το άρθρο εκείνο. Αλλά ήταν η τελευταία μεγάλη έκφραση της κόκκινης δεκαετίας που πήγαινε το Μάη του 1968 στην Ιρανική Επανάσταση, που γκρεμίζει τα στυλοβάτι του Αμερικάνικου Ιμπεριαλισμού και το Σιάτλ ουσιαστικά εξαφανίστηκε μετά από αυτή την επανάσταση. Προσπάθησαν να τη διαλύσουν βάζοντας τον Σαντάμ να κάνει και τον πόλεμο, γιατί ο στρατός είχε διαλυθεί, αλλά ποτέ μην τις βάλει σε μια επανάσταση, έλεγε ο Λεωτρός. Την πατήσαμε. Λόγω χρόνου δεν θα πίνω περισσότερο, απλώς αποτείω να πω τιμής. Σε μια επανάσταση που πέρα που έχει γίνει στόχος επίθεσης από έναν νάρκης, όπου σημαίνει ένα τελείως ανασφαλή, δεν το πω ότι έχω μάθει. Αυτή η τερατώδης ναρκισισμό του Καλιγούλα στο λευκό ή μαύρο οίκο δείχνει, μην νομίζετε του κάνει τον γκάργα. Είναι μια τρομακτική, είναι μια φούσκα και το ξέρει. Δεν είναι καλύτερη από τα παρδαλά βρακιά που φορούσε και που έγινε ρεζίλη στις διάφορες γυναίκες. Τέτοιο είναι. Και θα την πατήσει. Και θα γίνει πιο επιθετικός και πιο καταστροφικός. Είναι η έκφραση ενός ολόκληρου συστήματος σε παρακμή. Όπου ο Νέρονος, ο Καλιγούλας και αυτά ήταν η παρακμή της Ρώμης. Μόνο που δεν θα τραβήξει τους αιώνες που ακολούθησε η παρακμή αυτή μέχρι την πτώση της. Και βλέπεις τις φρικαλαιότητες να γίνονται. Ένα μικρό επεισόδιο, υπήρχε το Lincoln Center από τον Αμπράμ Λίνκον στη Νέα Υόρκη, έγινε John Kennedy Center και τώρα αποφάσισε ο Τραμπ να ονομαστεί Trump's Center, Cultural, και σχέση με τον πολιτισμό του. Και πολύ καλά ήταν ένας πολύ μεγάλος συνθέτης φίλος μουσικής, ο Φίλιπ Γκλάς, τον ξέρετε, είχε να γίνει να παίξουν τη συμφωνία νούμερο 10 Αμπράμ Λίνκον και είπε απαγορεύεται να παιχτεί, γιατί οι αξίες για τις οποίες πολέμησε ο Λίνκον είναι τελείως αντίθετες από αυτά που προσφέρει ο Τραμπ. Αλλά αυτό τις αντιδράσεις μέσα στην Αμερική θα τις δούμε παρακάτω, έτσι τις ρίζες και τις αδυναμίες του ίδιου. Εκείνο που πρέπει να δούμε κάτι εξής, ότι όντως μας βομβαρδίζει κάθε μέρα το ένα μετά το άλλο, προσοχή του κόσμου μεταποφύγεται, πολλές φορές και αυτό είναι από μόνο του ένας παράγοντας σύγχυσης. Πρέπει να δούμε ότι σίγουρα όλες αυτές οι εξελίξεις είναι διαφορετικές. Ακολουθούν μια ανισόμερη εξέλιξη. Δεν είναι το ίδιο το τι συμβαίνει στην Βενεζουέλα, με το τι απειλεί το Ιράν, δεν είναι το ίδιο η Γρυλανδία, με τα κατάλληλα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, από μόνο τους δεν είναι το ίδιο άλλα πράγματα που αφορούν και εμάς εντελώς άμεσα. Αλλά αυτή η ανισόμερη ανάπτυξη εκρήξεων είναι ταυτόχρονα συνδυασμένη. Δεν μπορούμε να καταλάβουμε καμιά επιμέρους έκρηξη από αυτές, είτε αγνοώντας τις ιδιαιτερότητές της στην ισομέρεια, είτε αγνοώντας την αλληλοσύνδεση σε ένα κόσμο μιας καπιταλιστικής παγκοσμιοποίησης που η ίδια έχει μετά το κράχ του 2008 πάθει, έχει εκραγεί προς τα μέσα, imploded, είναι ενδόρυξη. Είναι δεμένα όλα αυτά. Από το Καράκας και την απαγωγή, την εισβολή, στη σύνοδο του Νταβός και την ομιλία Τραμπ εκεί και την απέσια εκείνη φιέστα της παρουσίασης του Board of Peace, του Συμβουλίου για πολέμου, του Συμβουλίου Ειρήνης είναι αστείο για τη Γάζα. Είναι δηλαδή και χώπουσα, δηλαδή είναι φρικτό. Η κεκαιρία δεν έλεγε τίποτα άλλο.
Είχαμε ευκαιρία σε συνάντηση του Κρακόφσκι να μιλήσουμε με ανθρώπους περιοχής. Δεν μπορεί να φανταστείτε πώς πεθαίνουν και πόσα παιδιά πεθαίνουν μες στο κρύο. Πόσοι κάπου 70.000, 50 με 70.000 ξεσπιτώθηκαν στην Δυτική Όχθη τον καιρό της ειρήνης και μου κάθονται όλοι αυτοί δίπλα-δίπλα. Αλλά αυτή είναι η κατάσταση στην οποία ζούμε. Αλλά πρέπει να δούμε τον Καράκας, τον Νταβός, στην Αμερικάνικη Αρμάδα, στον κόλπο, με επαπειλούμενη πολεμική επίθεση στο Ιράν, τις απειλές συνομιλίες πριν και μετά τον Νταβός και τον Νταβός για τη Γρυλανδία, για να την αγοράσει ή να την κατακτήσει η Αμερική του Τραμπ, ή ό,τι ακολουθεί από εκεί πέρα μετά είναι αλληλένδετα. Αν θέλετε, η Βενεζουέλα πρέπει να ειδωθεί σαν το πρώτο τακτικό βήμα αυτού του απέσιου ντοκουμέντου που λέγεται National Security Strategy of the United States of America, Νοέμβρη 2025, δημοσιεύτηκε ανήμερη του Αγίου Σάββα, 5 Δεκέμβρη του 2025, ποια είναι η εθνική στρατηγική ασφάλειας, και η οποία, αν θέλετε, μας δίνει ένα κλειδί, παρόλο που είναι ένα πολύ αντιφατικό κείμενο, πάρα πολύ αντιφατικό, λέει και ξελέει διάφορα πράγματα, σε διάφορα σημεία, αυτή που έχει για πολύ μεγάλο κειμένο. Δεν είναι μια εθνική, είναι μια παγκόσμια στρατηγική για την επανακατάκτηση της παγκόσμιας ηγεμονίας του παρεκμασμένου αμερικάνικου καπιταλισμού σε μια εποχή που ο παγκόσμιος καπιταλισμός ο ίδιος είναι ιστορικά ξεπερασμένος και γερολαίος και που εξ αρχής χρειάζεται να διαλύσουμε την σκόπιμα προβαλλόμενη αυταπάτη, ότι αυτό είναι ένα δείγμα μιας πολιτικής απομονωτισμού, ότι η Αμερική γυρνάει μόνο στα του οίκου της, στο δυτικό ημισφαίριο και στην Αμερική την ίδια. Αυτό έχει από μια άποψη, γίνεται για πολιτικά μικρούς λόγους, αυτή είναι για να τα έχει καλά με την κοινωνική βάση που τον ψήφισε, έτσι, και ιδιαίτερα με το φασιστικό όπλο της ΜΑΚΑ, που οι οποίοι έχουν κουραστεί όλοι φοβερά από τους ατελείωτους, όπως λένε, τους ατέρμονους πολέμους και τις ήττες που είχε ο Αμερικάνικος Ιμπεριαλισμός, τις τελείως ταπεινωτικές, σε Βιετνάμ το 1975, αλλά και πιο πρόσφατα στο Αφγανιστάν, που το καιρό που άρχισε ο πόλεμος, ο Ανατολικός πόλεμος κατά της Ρωσίας στην Ουκρανία, και βλέπαμε σκηνές που παλιότεροι θυμόμασταν, ας πούμε, φεύγαμε με το ελικόπτερο από τη Χότσιμινγκ Σίτι, το Σαϊγκόν, οι Αμερικάνοι. Και τώρα έτσι όπως γινόντουσαν, πως φεύγανε από το Αφγανιστάν, κανονικώς, και οι Αφγανοί συνεργάτες του εχθρού βρίσκονται ματρωμένοι αυτή τη στιγμή σε κάτι στρατόπεδο στο Κατάρ και φοβούνται να πέσουν στη στιγμή μήπως φάνε κανένα πύραυλο από το Ιράν, έτσι και γίνει ο πόλεμος. Λοιπόν, δεν από αυτή την άποψη είναι σαφές ότι σε αυτό ότι δεν είναι μια στρατηγική απομονωτισμού, εθνικού απομονωτισμού. Είναι μια αγρίως στρατηγική πολιτική, εντάξει, αλλά είναι μια διεθνής λόγω, γιατί η Αμερική, και παρόλο την παρακμή της, είναι το ανώτερο σημείο που ιστορικά έχει φτάσει ο διεθνής καπιταλισμός σαν σύστημα, σαν τρόπος παραγωγής. Για ιδιαίτερους λόγους. Είναι μια διεθνής, μια παγκόσμια στρατηγική, γι' αυτό και κάθε ιδιαίτερο βήμα πρέπει να το δούμε. Και έτσι έρχομαι στη Βενεζουέλα. Δεν είναι το ίδιο, δεν το ξέρετε ήδη τι το λέμε, με τον Ορκέδη. Ή και τη Γρενάδα, ένα μικρό πράγμα η Βενεζουέλα, κάνεις του, πετάς απαγάγες και ιστορίες. Εδώ είναι μια τεράστια χώρα και γεμάτη ζούγκλες, γεωγραφικά είναι σχεδόν απρόσιτο.
και τα πετρέλαια που λένε και είναι νοτίως του Ορεινόκου, είναι εύκολο όπως να πας. Γι' αυτό εκείνο και που πρέπει να προσέξουμε, να προσθέτω σε αυτά που τα οποία συμφωνώ με τον Γιώργο πιο πριν, ότι αυτή η πρώτη εφαρμογή της στρατηγικής εθνικής ασφάλειας της Αμερικής του Τραμπ γίνεται στη Βενεζουέλα, βάζοντας αμέσως το ερώτημα μετά αυτή την πράξη στη Βενεζουέλα τι. Αλλά για να δούμε το μετά τι, θα είναι ο διεθνής αστικός τύπος που λειτουργεί όχι κυρίως μενόμενο για εκείνους αναλυτές που ασχολούνται κυρίως γράφοντας, ας πούμε, αυτό στην γλώσσα της αριστεράς, το εσωτερικό δελτίο, όχι τα άλλα που είναι για τα κορόιδα για μας, ας πούμε, αλλά που επισημαίνουν τους κινδύνους. Λοιπόν, το ερώτημα είναι τι σημαίνει η Βενεζουέλα για το Ισραήλ, γράφει ξαφνικά Financial Times σε μια ανάλυση. Τι θα σημαίνει από εδώ και μπρος, όχι απλά το τι θα γίνει για τη Λατινική Αμερική. Και λιγάκι ομολογώ ότι στη συνάντηση που πήρα μέρος στις 17 του Σεπτέμβρη, 17 του Γενάρη, πολλοί, ιδιαίτερα τα κάπατα της Λατινικής Αμερικής και διάφορες οργανώσεις εξωτερικής αριστεράς, βλέπαμε μόνο τη Λατινική Αμερική και τη χώρα του. Δηλαδή ήταν πολύ τη Λατινική Αμερική. Δεν είναι μόνο η Λατινική Αμερική. Η Βενεζουέλα ήταν η πρώτη εφαρμογή, τακτική εφαρμογή μια στρατηγική. Και πρέπει να δούμε τι είναι η στρατηγική και τι είναι η τακτική εδώ. Δεν μπορεί να σας κουράσω με αυτά, γιατί αυτά είναι συντρότα το ταξίδι, αλλά θα πω αυτά. Υπάρχουν δύο κείμενα που αξίζει να τα δει κανένας. Το ένα του Τζον Μεσχάιμερ. Ο Τζον Μεσχάιμερ είναι γνωστός που άσκησε κριτική. Στον πόλεμο της Ουκρανίας, ένα από τους πιο οξύς κριτικούς, έχει δίκιο. Βέβαια, ιστορικά προέρχεται από την λεγόμενη ρεαλιστική σχολή στρατηγικής του Κίσιγκερ. Και ο Κίσιγκερ ήταν ανάδεια στον πόλεμο στην Ουκρανία, έτσι. Για τους δικούς τους λόγους. Ο Μεσχάιμερ δεν είναι Κίσιγκερ, για να μην δημιουργήσω αυτά πάντα. Αλλά έχει αξίζει να το διαβάσει κανείς και να δει πώς βλέπει το τι γίνεται εκεί και τι δυσκολίες υπάρχουν. Το άλλο κείμενο που προέρχεται από τη CIA, που ας πούμε σαν εξωτερικό τους, από το Geopolitical Monitor, που δίδεται είναι πρώην CIA, εμένα μου δώσει. Και όπου, σε αφηνίζουν πολλά πράγματα, γιατί χρησιμοποιείται και μια κωδική γλώσσα που σε μπερδεύει περισσότερο, έτσι, άμα δεν είσαι τα πράγματα, τις κατανοούμε. Για να δώσω ένα παράδειγμα, συμπληρωματικά σε ό,τι δουλεύτηκα. Θυμάστε ότι μετά από τις επαφίες του Τραμπ, τους φάγαμε, τους ρίξαμε, από εδώ και μπρος εγώ κυβερνάω τη Βενεζουέλα. Το άλλο καθήκη, συγγνώμη να εκφραστεί, ο άλλος μαφιόζος, Μπουζάνο, της κουβανέζικης μαφίας του Μαϊάμι και υπουργός τώρα στην κυβέρνηση, ο Ρούμπιο, προσπάθησε να τα βάλει σε ένα πιο ορθολογικό, σε εισαγωγικά, πλαίσιο. Και μιλάει για 3 στάδια, αν θυμάστε. Νομίζω έχει περάσει και αυτό. Το στάδιο της σταθεροποίησης είναι το πρώτο, το στάδιο της ανάκαμψης οικονομικής, το δεύτερο, recovery, stabilization recovery, και το τρίτο είναι transition, μετάβαση. Από αυτήν την άποψη, αυτό που έχουμε δημοσιεύσει στη νέα προοπτική των Βενεζουαλών συντρόφων που έλεγε μετάβαση ή υποταγή, εννοεί τη μετάβαση με αυτή την έννοια, για την ολοκλήρωση της υποταγής, αν τα καταφέρουν. Αλλά για να τα καταφέρουν πρέπει να περάσουν από τα προηγούμενα στάδια, που μπορούμε τη σταθεροποίηση, recovery κτλ. Και λοιπόν πιάνω ένα-ένα που φωτίζουν και ενισχύουν αυτά που μόλις ακούσατε από τον Γιώργο. Δεν τους παίρνει, δεν τους από την πρώτη στιγμή να βάζουν τη Ματσάδο τους αρχούς τους να κυβερνήσουν. Ούτε τον άλλον τον Γκονζάλο,
ένα άλλο μαύρο αντιδραστικό που είναι πιο μικρό σου. Αυτός είναι στο, πώς λέγεται, στα Χανιά, στη βίλα του Μητσοτάκη είναι αυτός. Τον έχει ξεχάσει και η γιαγιά του. Λοιπόν, είναι αδύνατο και το αναγνωρίζουμε οι μυστικές υπηρεσίες, όλα τα όργανα του Αμερικάνικου Ιμπεριαλισμού, και δεν έχει τελειώσει το πράγμα. Και θα προσπαθήσουμε με το πιστόλι στον κρόταφο στην κυβέρνηση Μαδούρο φυσικά και με επικεφαλή στην Ντέλση Ροντρίγκες και τον αδελφό της και τους άλλους δύο, τους τέσσερις, να πετύχουν ορισμένα πράγματα, όπως το άνοιγμα της πρεσβείας, όπως τους φωνάξανε, και ορισμένες άλλες. Νομίζω είπε και ο Γιώργος πριν για τον νόμο για τους υδρογονάθρακες και τις 5 βέσεις και τα ρέστα. Αλλά ξέρουν ότι αυτό το πράγμα είναι ένα ανοιχτό ερώτημα, ένα ανοιχτό ζήτημα, μέχρι πού θα πάει. Για ποιο λόγο, νομίζετε ότι αυτό το ξέρουμε εμείς. Εμείς δεν είμαστε τσαβίστες, δεν είμαστε τρισχριστές, είναι άλλο πράγμα. Για μας η βασική αντίβαση παραμένει η Παγκόσμια Επανάσταση ή Παγκόσμιος Πόλεμος σήμερα. Και όχι απλά υπερελισμός, αντιπεριελισμός. Αλλά κοιτάξτε, δεν είμαστε βλάκες ή αριστεριστές. Για ποιο λόγο ο έγκλειστος στο Μπρούκλιν, στη φυλακή Μαδούρο, δηλώνει υποστήριξη στην Ντέλση Ροντρίγκες? Γιατί είναι πουλημένος? Γιατί θα προτιμήσει να τον στείλουν σε κάποια άλλη χώρα, στη Ρωσία όπως λέγονται, και μας βομβαρδίζουν με ανοησίες? Θα είναι, τα πράγματα είναι διαφορετικά και είναι ντροπή. Άνθρωποι που μιλάνε στο όνομα της αριστεράς ή του κομμουνισμού, μερικοί και του τροτσισμού, να λένε ανοησίες τέτοιες, τονίζοντας ότι εξελέγει με νοθεία ο Μαδούρο, ότι δεν αντιπροσωπεύει, δεν είναι ο νόμιμος. Είτε μας αρέσει είτε δεν μας αρέσει, είναι ο νόμιμος ηγέτης αυτής της χώρας. Εντάξει, είναι έτσι καταπιεσμένης από τον υπεριαλισμό χώρας. Και αυτό είναι μια παραβίαση του δικαιώματος της εθνικής αυτοδιάθεσης του ενός λαού. Από εκεί και πέρα θα κάνεις όποια κριτική θέλεις, αλλά μέσα στα πλαίσια της υπεράσπισης ενάντια στον εχθρό. Και γιατί έγινε αυτό που έγινε, αλλά φοβούνται. Δεν έχουν τον έλεγχο του στρατού, όλους τουλάχιστον. Δεν έχουν τον έλεγχο των πολιτοφυλακών. Ας μην έχουμε κανένα μιλιταριστικό πετυχισμό με τις πολιτοφυλακές, έτσι, γιατί όποιος και τη Λατινική Αμερική ξέρει τα όρια τους. Τα έδειξε και η Βολιβία και άλλα πράγματα. Αλλά εκείνο εκεί που φοβούνται είναι ότι όλα τα σχέδια, η στρατηγική τους, θα πάει περίπατο αν ακολουθήσει, όχι ρε παιδί μου, μια αναπήρωση απλά της Βολιβαριανής Επανάστασης και ένα νέο στάδιο της, σε ένα σοσιαλιστικό στάδιο ή οτιδήποτε άλλο θέλετε, αλλά το χάος. Πώς θα μπορέσουν να κάνουν τη recovery? Η recovery παραπέμπει τα πετρέλαια, έτσι. Και τι θα γίνει με αυτά. Αν γίνεται αυτό το χάος, έχεις ένα τактικό εκεί, σε κυνηγάνε κάποια άλλη εκεί, δεν είναι στη ζούγκλα και δεν ξέρεις να βγεις ζωντανός. Δεν είναι απλά ότι όλος ο λαός ενωμένος, υπάρχουν προβλήματα. Στις διαδηλώσεις που γίνανε στο Καράκας ενάντια στην Αμερικάνικη επέμβαση, υπήρχαν πολλοί, βέβαια πολλοί βορειανοί, αλλά υπήρχαν και ένα κομμάτι της αντιπολίτευσης που πήρε μέρος που δεν ήθελαν πουλημένοι προδότες σε αυτήν την υπόθεση. Το δεύτερο στάδιο είναι η recovery, η λεγόμενη ανάκαμψη. Η λεγόμενη ανάκαμψη είναι πως βάζουμε χέρι στα πετρέλαια. Ήδη ο Γιώργος το είπε. Εδώ γίνεται πρόβλημα, γιατί οι μεγάλες εταιρείες πετρελαίου, η Exxon, όταν τους μάζεψε αμέσως μετά από την απαγωγή ο Τραμπ, τους λέει 100 δις το πετρέλαιο κάτω δικό σας. Οι μεγάλες εταιρείες είπαν όχι, η Exxon είπε δεν είναι επενδύσιμο η Βενεζουέλα. Κάτι μικρές, ναι. Είπαν γιατί ελπίζουν κάτι να πάρουν κάποια λεφτά από το Αμερικάνικο κράτος και κάτι να κοιτάξουν να ψηφίσουν. Αυτό συγγνώμη το λέω από την πηγή της CIA, έτσι, δεν είναι από καμιά αντιυμπεριαλιστική ή βολιβαριανή ή τροσκιστική τέτοια.
Δηλαδή, πώς θα πάμε, γιατί κοιτάξτε να πω ένα μόνο εμπόδιο. Για να κάνεις μια επένδυση τέτοια, πρέπει να κάνεις μια ασφάλιση της επένδυσης σου. Και μάλιστα μια μακροπρόθεσμη επένδυση. Γιατί για μια τέτοια πετρελαίου, δηλαδή για να κάνεις πρώτα μια επένδυση εξυγχρονισμού της πετρελαϊκής δομής, αυτό που υπάρχουν και που έχουν προβλήματα. Δεύτερο, να κάνεις μια ανώτερη επένδυση ώστε να μπορέσεις να βγάλεις αυτά τα πετρέλαια και να είναι ανταγωνίσιμος στην παγκόσμια αγορά κτλ. Δεν σου φτάνουν αυτά τα πράγματα και ποια εταιρεία ασφαλιστική θα σου δώσει εγγύηση, θα δεχτεί να σε δανείσει για 20 και 30 χρόνια. Δεν ξέρεις αύριο τι θα γίνει στην Βενεζουέλα. Το τρίτο στάδιο, η μετάβαση, transition, είναι απλά αυτό που λέμε να γίνουν εκλογές για μια νέα κυβέρνηση. Αφού γίνουν όλα τα άλλα, να δούμε πώς μπορεί να μας βοηθήσουν και να συνεργαστούμε καθώς θα τους απειλούμε, θα κάνουμε το ντου και θα τους βαρέσουμε ξανά, το πιστόλι εκεί, το ένα μπλα μπλα. Το άλλο είναι τι θα γίνει με τους πετρελαιάρες. Και το τρίτο, άμα γίνουν αυτά, να δούμε αν θα μπορέσουμε να κάνουμε κηρύξουμε εκλογές. Φυσικά δεν μπαίνει θέμα Ματσάδο, ιστορίες, έτσι εμείς λέμε οι κοτσάρες, αυτά είναι παραμύθια. Δεν έχουν κανένα. Πήρε το Νόμπελ του άλλου, του Ζων Ματσάδο, αλλά μέχρι εκεί. Λοιπόν, από αυτή την άποψη, αυτό το κείμενο εδώ, το πολιτικό, έχει μια πολύ σωστή εκτίμηση λέγοντας ότι ήταν a tactical success, strategic incoherence, μεταφράζω. Ήταν από άποψη, σωστά ελληνικά και όχι κάτι γκρίγκλιτς που λέμε, από άποψη τακτικής ήταν μια στρατιωτική επιτυχία, να κάνουν να παγάγουν τον πρόεδρο ξεγονιά αυτά, αλλά από άποψη στρατηγική υπάρχει απουσία οποιοδήποτε συνοχής. Ή θα γίνει σαν περιβόητα 3 στάδια και το πει τα Ρούμπιο, και δεν υπάρχει καμιά coherence. Αλλά αυτό, επαναλαμβάνω, υπάρχει και στο ίδιο το ντοκουμέντο της λεγόμενης εθνικής στρατηγικής ασφάλειας, που συνοδεύτηκε και με της αμυντικής ασφάλειας. Μιλάνε για 1 δισεκατομμύριο τώρα πάλι θα δώσουν λεφτά για όπλα και ζητάει ο Δένδης να δώσουμε και εμείς. Τέρμα στο ΝΑΤΟ. Αλλά αυτό θα τα πω παρακάτω. Θα επιταχύνω όμως τώρα για να σας κουράσω περισσότερο. Για άρρωστος είναι αρκετά μη κουρασμένος, έτσι. Λοιπόν, δεν είναι αποτυχία. Θεωρούν, όχι εμείς, για να το λέω. Από ψυχτικής φυσικά ήταν. Κοιτάξτε, να μάθουμε διαλεκτική. Η πραγματικότητα είναι όλων αντιφάσεις. Δεν είναι ούτε όπως γουστάρουμε. Η Βολιβοριανή επανάσταση προχωράει, τέτοια θα τους φάει και θα τους ρίξει τα άλλα και μπλα μπλα μπλα. Ούτε από την άλλη μεριά τα ψέματα των άλλων. Έχει σημασία να δεις τι λένε οι ίδιοι, όχι τόσο Τραμπ, οι άλλοι, που είναι πιο επικίνδυνοι ίσως. Απλώς κολακεύουν τον εγωισμό του και τον αρτισισμό του και την πληρώνουμε εμείς όλοι. Λοιπόν, δεν έχει καμιά συνοχή αυτή τη στιγμή. Γι' αυτό φοβούνται οι πιο ισχυροί κύκλοι του αμερικάνικου κεφαλαίου. Όχι μικρό, όταν λέμε μεσαίοι, εκεί δεν είναι για μας, θα ήταν αούα, έτσι, λεφτάδες. Αλλά και αυτό ισχύει πολύ περισσότερο, γιατί πώς απαντάς στο ερώτημα, αν μετά τη Βενεζουέλα είναι το Ιράν. Το Ιράν δεν είναι, όπως η Βενεζουέλα δεν είναι Παναμάς, το Ιράν δεν είναι Βενεζουέλα. Από κάθε άποψη, γεωγραφική, γεωπολιτική κτλ. Και δεν συμφωνώ με ορισμένους φίλους και συντρόφους που νομίζαν ότι, ξέρω εγώ, προληπτικά έγινε το χτύπημα στη Βενεζουέλα, ώστε αν το Ιράν κλείσει το Χορμούζ, να έχουν τα πετρέλαια της Βενεζουέλας. Κάτσε, δεν είμαστε στα καλά μας. Αν το Χορμούζ κλείσει, την άντια στον αέρα η παγκόσμια οικονομία, ολόκληρη, ό,τι απέμεινε από αυτήν. Και δηλαδή να μεταφέρουν το πετρέλαιο, αφού θα έχουν λύσει το πρόβλημα τα 20-30 χρόνια, να το μεταφέρουν με 10 άτομοι. Δεν ισχύει αυτό.
με καμιά λογική. Το Ιράν ήδη στον πόλεμο των λεγόμενων 12 ημερών, που είναι μια έκφραση δεν μ' αρέσει, γιατί φέρνει σε μνήμη τον πόλεμο των 6 ημερών, αυτό που οι Παλαιστίνοι λένε Νάσρα, κατά τον Νάκμπα, που ήταν καταστροφή, η Νάσρα ήταν η πολεμική καταστροφή. Ήταν άλλο πράγμα, ήταν θρίαμβος εκεί, ο στρατιωτικός και ο πολιτικός θρίαμβος του σιωνισμού, πόλεμος του 67. Ο πόλεμος του Ιουνίου 2025 δεν ήταν θρίαμβος κανενός. Και αν είδατε, ο Χαμενεή, ο οποίος δεν είναι καθόλου βλάκας, παρόλο που 50 χρόνια να τον δω, ήμασταν και δύο αυτοί. Ο Χαμενεή ήταν μια και αυτός μου φίλος του Σαριάτη, που ήταν συμμαχίες Ισλαμιστών και Μαρξιστών. Τον δολοφόνησε η Σαβάκ στο Λονδίνο. Ο Χαμενεή σου λέει, κοιτάξτε, αν κάνετε αυτό, οι βαλιστικοί πύραυλοι πέφτουνε σε Κατάρ και σε Χορμούζ. Δεν πρόκειται. Ξέρουν όλοι το τι μένει σε αυτό το πράγμα. Φυσικά θα προσπαθήσει. Δηλαδή μπορεί να κάνουν στους Ιρανούς, να βάλουν αυτήν την αρμάδα που είναι και πανάκριβη έτσι, τα πανηρότατη, το να έχεις την αρμάδα. Να έχεις δύο αρμάδα στην Καραϊβική, αρμάδα και κάτω. Και να έχεις στο Λιστόνι. Σε αυτούς που λένε μουλάδες, ή στους Παζαράνους, στους Ρούους Επανάστατες, δεν είμαστε καλά, δεν τους ξέρουν. Νομίζω ότι τελειώσαμε τους Σουλεϊμανί. Δεν είναι έτσι. Και δυστυχώς έχουν πολλούς χαφιάδες μέσα. Αυτό είναι γεγονός. Εκείνο που έχει κοινό, αν θέλετε, η Βενεζουέλα με το Ιράν, όπως και αν θέλετε είναι ένα πάτρο, ένα πρότυπο, που το έχουν και σε όλη την εθνική στρατηγική ασφάλειας, είναι το εξής. Εκμεταλλευόμαστε, ευξήνουμε, κλιμακώνουμε τα εσωτερικά, οικονομικά και κοινωνικά προβλήματα μιας χώρας που μας ενοχλεί. Τους φέρνουμε σε δύσκολη θέση. Και είτε τους βαράμε ή τους απειλούμε με ένα πιστόλι και τότε γίνεται αρμάδα με ό,τι θέλετε. Ή σε βαράμε και εκεί, ωραία, του λέει και ο άλλος, θα βαρέσω το Τελαβίβ στο κέντρο του και το Χορμούζ και την βάση σας στο Κατάρ. Για ποιο λόγο τώρα αυτές τις μέρες που ήμουν δίπλα, υπήρχε μια συνάντηση, είναι λίγη πίσω Γιώργο, ανάμεσα στον Υπουργό Εξωτερικών του Ιράν, το Φιτάν, το πρώην της Σμιτ, αρχικαφιέ, και Υπουργό Εξωτερικών του τύπου του Ερντογάν, και σε μια φάση ήταν και ο Ερντογάν, ο Αμερικάνος ήταν έτσι, αλλά αν ξέρετε το λένε, ο Ερντογάν που μπορεί να είναι απέσιος, απεσιότερος από βλάκα που μας κυβερνά μας εδώ, αλλά βλάκας δεν είναι. Είναι έτσι πιο επικίνδυνος. Λοιπόν, πρότεινε και αυτός και μετά ο Φιντάν στην ιδιαίτερη συζήτηση να ακολουθήσουν μια διαδικασία step by step, βήμα το βήμα. Να αρχίσουμε διαπραγματεύσεις. Ας πούμε πρώτα για το πυρηνικό, σε αυτό είναι διατεθειμένη να συζητήσει η Τεχεράνη. Δεν συζητάμε λίγο το παλαιστικό. Γιατί η πρώτη πρόταση του γείτονα ήταν μια τριμερής διαδικτυακή συζήτηση ανάμεσα στον Αλή Χαμενεή, στον Ντόναλντ Τραμπ και τον ίδιο, σαν moderator, σαν πρόεδρο. Απορρίφθηκε με τα πολλά πένων αυτό το πράγμα. Μετά έχει πάει μεταξύ υπουργών, μετά κάναν και διαζώσεις μια τέτοια. Και θα κάνουν κι άλλες. Δηλαδή παίζει η Τουρκία, παίζει μεγάλο ρόλο στην περιοχή και καήκαμε αν με ο Βουδέλης με τις βλακίες που λέει. Αλλά αυτό θα το πω παρακάτω. Λοιπόν, προτείνουν αυτό το πράγμα, όπως και το Κατάρ, η Αίγυπτος και η Σαουδική Αραβία. Ξέρουν όλοι και τα Εμιράτα ακόμα, ότι αν γίνει κάτι τέτοιο τεινάζονται όλα στον αέρα. Δεν είναι απλά αυτό που λέει ο Αλή Χαμενεή, ότι θα είναι, ξέρω εγώ, περιφερειακός πόλεμος. Θα είναι πολύ περισσότερος ο περιφερειακός πόλεμος. Εμπλέκεται όλη η Δυτική Ασία και η Βόρεια Αφρική στο θέμα. Τη στιγμή που κάθε άλλο που την έχουν καθαρίσει με την Ουκρανία και με άλλα πράγματα. Και από αυτή την άποψη ακόμα είναι ρευστά τα πράγματα. Συγγνώμη να μην προκαλέσω την αίσθηση ενός εφησυχασμού, έτσι.
Μπορεί αύριο να γίνει η επίθεση. Ζούμε στο πιο ρευστό κόσμο από ποτέ. Και η άρχουσα τάξη σε κάθε χώρα, πολύ περισσότερο στην ίδια την Αμερική, είναι διασπασμένη. Όχι σε ένα, σε πολλά κέντρα εξουσίας. Απλώς ο άλλος νομίζει ότι κυβερνάει ο νεαρός μας. Βέβαια δεν τολμάς να κάνεις τίποτα γιατί θα σε φάει κατευθείαν έτσι. Αλλά ακόμα και στο ποιον έβαλε πρόεδρο του ΦΕΔ υπήρχε πρόεδρο. Τον άνθρωπο, ρε παιδί μου, είναι άνθρωπος κλειδί, στο κράχ του 2008 έβαλε να διαδεχθεί τον Πόλσον στη Τράπεζα των Τραπεζών, τη Διεθνή Ομοσπονδιακή Αμερικανική Τράπεζα. Και αυτό τα αφήνω λίγο. Έχεις το Ιράν είναι μεγάλο πρόβλημα για αυτούς. Ο Νετανιάου και οι φασίστες του Ισραήλ και οι πιο ακραίοι θεωρούν, όχι μόνο αυτό, και οι λεγόμενοι φιλελεύθεροι σιωνιστές, θεωρούν ότι ο μεγαλύτερος κίνδυνος είναι το Ιράν. Το πρόβλημα δεν είναι μόνο ότι το Ιράν είναι ο πιο ισχυρός σύμμαχος της Παλαιστινιακής αντίστασης, που μερικοί πολύ εύκολα το βλέπουν έτσι. Είναι πιο πολύπλοκο. Και υπάρχει μια επανατοποθέτηση του Παλαιστινιακού. Ποια είναι αυτή, κοιτάξτε. Σε κάθε φορά στην υπεριαλιστική μας εποχή που ξέσπαγε ή προχωρούσε ή πηγαίναμε σε ένα παγκόσμιο πόλεμο, επαναπροσδιοριζόταν αυτό που πια λέμε Παλαιστινιακό. Δηλαδή, όταν στον πρώτο παγκόσμιο πόλεμο, το 1916, οι κύριες απεικιοκρατικές δυνάμεις της Μέσης Ανατολής, η Γαλλία, η Βρετανία και η Γαλλία, κάναν τη συμφωνία Σάικς-Πικό και μοιράσανε σαν μπουρέκια, κάτι που έχω γι' αυτό είπαμε τα μπουρέκια, στη Μέση Ανατολή, νομίζω ότι χρησιμοποίησαν ένα χάρακα, τελείως τεχνητά σύνορα έγιναν αυτά. Δεν μπορεί να ξεχωρίσεις αυτό το Σάικς-Πικό από τη δήλωση Μπάλφουρ του 1917, η οποία βέβαια συνδέεται και με το γεγονός ότι ήμασταν με τη Ρώσικη Επανάσταση για τη σαπηλή εξέλιξη, αλλά δεν πιάνω αυτή την πλευρά. Θέλω να είναι αυτό ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος, Σάικς-Πικό, Μπάλφουρ. Δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος τελειώνει, δηλαδή είχε σε το 1936 την επανάσταση των Παλαιστινίων που πήγε περίπου το τέλος αυτόν τη Βαζάλα, ουσιαστικά η Νάκβα το 1948, η ίδρυση του κράτους του Ισραήλ, είναι δεμένη με το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο από κάθε άποψη και τα νέα σχέδια ποια θα είναι η νέα διεθνής μεταπολεμική τάξη πραγμάτων μετά από το τέλος του πολέμου, του δεύτερου. Μια τάξη πραγμάτων που τώρα αναγνωρίζουν όλοι και ο Τραμπ πρώτος και καλύτερος, ή μόνο αυτοί που τα γράφουν, ότι έχει τελειώσει, έχει καταρρεύσει η διεθνής τάξη πραγμάτων όπως διαμορφώθηκε με Μπρέτον Βουντς, Γιάλτας, και να νοησία να μιλάμε για νέες Γιάλτας και τέτοιες, όπως έγιναν μετά το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. Τη γενοκτονία της Γάζας, που δεν έχει σταματήσει, την εθνοκάθαρση σε όλη την κατεχόμενη Παλαιστίνη, που δεν έχει σταματήσει και έχει κλιμακωθεί μετά τη λεγόμενη εκεχηρία, συνδέεται με την κατολίσθηση προς ένα τρίτο παγκόσμιο πόλεμο και επιπλέον αυτή τη φορά δεν είναι Μπάλφουρ, δεν είναι η δήλωση του 48 του ΟΗΕ. Τώρα στο κέντρο υπάρχουν τα λεγόμενα σχέδια που όλα για αυτά μιλάνε και όλα είναι σαν το γεφύρι της Άρτας, όλο το χτίζουν και όλο γκρεμίζεται, της νέας Μέσης Ανατολής. Θυμάστε όλοι ότι αν δεν γινόταν το ντου στις 7 Οκτωβρίου 2023, ήταν έτοιμη η Σαουδική Αραβία να αναγνωρίσει το Ισραήλ και να υπάρχει εξομάλυνση των σχέσεών τους. Σταμάτησε λόγω αυτού. Ποιος θα τολμήσει από αυτές? Και τη στιγμή που προβλέπονται και μεταξύ τους. Στην Ιεμένη φαγώθηκε η Σαουδική Αραβία, η ολιγαρχία της εκεί με τους τα Εμιράτα και τα ρέστα. Όλοι ξέρουν, αν γίνει αυτό, η Θεσάρα που έχουν και τα αμύθιτα πλοία τους θα πάνε περίπατο. Χώρια, μην ξεχνάτε, και την πραγματική αλήθεια είναι, μπορεί ο Τραμπ να πιστεύει ότι πιστεύει ότι η κεφάλα του τα βγάζει αυτά. Ακόμα οι ίδιοι και από έντυπα που κανένας δεν μπορεί να τα υποκτευτεί για φιλοαριστερισμό ή για προοδευτική, ξέρω πώς θα έρθει. Το Foreign Affairs δεν είναι κάτι τέτοιο ή κάτι άλλο, ή το Starat For και τα...
λένε, και Financial Times, συγγνώμη, ήταν editorial του Financial Times, φωνή του City του Λονδίνου, που λέει τα προεδρικά διατάγματα, οι έκτακτες διαταγές του Τραμπ υπαγορεύονται από τις 7 του Silicon Valley, τις μεγάλες εταιρείες αυτές της τεχνητής νοημοσύνης, από τους Magnificent Seven, και τους διαμορφώνουν και βγάζει σαν δικιά του μεγαλοφυής έκπληξη. Λοιπόν, εκεί η πραγματική δύναμη είναι αυτή η Magnificent Seven και είναι η πιο επικίνδυνη από όλους. Ο σκοταδισμός τους ξεπερνάει εκείνους του Χίτλερ, δεν το πιστεύουν, αλλά είναι έτσι. Ξέρετε, να πω ένα παράδειγμα, ο Πίτερ Thiel, ο ιδρυτής του Palantir και ο πρώτος από τους ιδρυτές του Facebook, έτσι, πριν από τον Zuckerberg. Ό,τι θέλεις να. Τον φωνάξανε γιατί ήδη από τη δεκαετία του 90 είχε πει ότι δεν χρειάζεται να υπάρχει δημοκρατία. Είναι συμβίβαση. Και πρέπει να διαλυθούν και τα κράτη και να γίνουν σαν τη Σιγκαπούρη. Πολυκράτη και χρηματιστηριακά κέντρα. Και να φώναξε η Βρετανική αριστοκρατία, η πιο παλιά και η πιο σάπια του πλανήτη. Και οργάνωσε μια μεγάλη δεξίωση, μόνο ο Επστάιν έλειπε γιατί τον δολοφονήσαν στη φυλακή, στην επαρχία έξω από το Λονδίνο, για να ακούσουν τον μεγάλο Πίτερ Thiel να τους κάνει μια διάλεξη, κρατηθείτε, για τον Αντίχριστο. Και ότι η πρώτη εμφάνιση του Αντίχριστου είναι η πιτσιρίκα της Σουηδίας, λένε, η Γκρέτα Χριστέγκα πόσο λέγαμε. Αντίχριστος. Και αυτό μιλάμε τώρα για ένα πιο ισχυρούς κεφαλαιοκράτες του πλανήτη. Που τον φωνάζει η υπαριθμόν 2, η Βρετανική τέτοια. Και σου μιλάει γι' αυτό. Δεν θα πω περισσότερα σε αυτό το θέμα, γιατί είναι την Αμερική πρέπει να διαρκώς να την αναλύουμε. Δεν είναι αυτά που ξέραμε μόνο. Έχει αλλάξει το πράγμα. Και προχωρώντας από αυτό, έχοντας φτάσει, έστω και αν προχωράνε σε χτυπήματα όπως έτσι στη Βενεζουέλα ή απειλούν τα άλλα στην Ιράν κτλ. Αυτή η coherence, η έλλειψη συνοχής στο επίπεδο της στρατηγικής έχει πάνω τους, έχει σαν προϋπόθεση της, οφείλεται στα μεγάλα πράγματα, στις μεγάλες ήττες της υπεριαλιστικής Αμερικής από το Βιετνάμ το 1975 στο Αφγανιστάν 21, στο Ιράκ κτλ. No boots in the ground. Να μην μπουν ποτέ στρατιωτικά άρμιλα επί του εδάφους. Όχι κατοχή, ξέρουν ότι δεν θα τους βγει. Γι' αυτό το πρότυπο της Βενεζουέλας ήταν έτσι. Κάθε μέρα δεν είναι Πάσχα. Λοιπόν, τι γίνεται με το Ιράν, τι θα κάνουν. Εντάξει, έχουν γεμίσει με χαφιέδες. Για να πω ένα παράδειγμα, όντως υπήρξαν φρικτές κοινωνικές συνθήκες σε μεγάλα οικονομικά και κοινωνικά προβλήματα. Και εμείς δεν θα καλύψουμε κανέναν. Δεν καλύπταμε τον Στάλιν, στην ελληνική γραφειοκρατία σε δύσκολες εποχές. Την ίδια στιγμή που δεν ήμασταν εισαποστάκηδες. Υπερασπίσαμε τη Σοβιετική Ένωση παρόλο που μας τουφέκιζε ο άλλος και μας έζωνε σαν κουλάκι. Και όταν κάποιοι σαν τον Σάχμαν, τον Αμερικάνο, έλεγε ταυτόχρονα να ρίξουμε και τον Χίτλερ, να ρίξουμε και τον Στάλιν. Αν μπορούσε να τα κάνεις, αν είναι λες ταυτόχρονα να χτυπήσω και τον έναν τον άλλο, δεν θα πολεμήσει κανένα, ούτε τον ένα ούτε τον άλλο στο τέλος. Και θα υποταχθείς. Θα είσαι συνένοχος του υπεριαλισμού μάλιστα. Λοιπόν, όντως το σενάριο που επιχείρησαν και στην τέτοια, δηλαδή είναι 20 χρόνια κάτι κυρώσεις φρικτές, έτσι, και στο Ιράν τώρα, πέρα από τη Βενεζουέλα. Η ζωή είναι φρικτή. Δεν είναι καθόλου τυχαίο, οι τελευταίες κινητοποιήσεις ξεκίνησαν από το παζάρι, που ήταν το ιστορικό εφαλτήριο για το κίνημα του Χωμένη, στην Επανάσταση του 1958-59. Αλλά όταν το Ριάλ έχουμε και το άθρο στην Ευρώπη και του Γιάννη του, την κατάρρευση με όλο αυτό που έχει γίνει, ένας πληθωρισμός απίθανος. Το πρωί κόστιζε πανάκριβα κάτι, πήγαινε στο ίδιο να το αγοράσει το απόγευμα μετά τη δουλειά σου, ήταν 3 φορές πάνω ή 5 φορές πάνω. Δεν μπορούσε να ζήσει. Δηλαδή και η κυβέρνηση, και το καθεστώς, αποδέχτηκε ότι υπήρχαν πραγματικά προβλήματα που κατέβασαν.
Αν λάβετε υπόψη εκείνο που είπα στην αρχή από ό,τι φοροτιμή στην Ιρανική Επανάσταση, ότι δεν είναι στην παράδοση την επαναστατική αυτή τη χώρα και του λαού τη να κάνουν από την αρχή ένοπλα συλλαλητήρια ή κάτι τέτοιο. Είχε μια μακρόχρονη εργασία του πένθους μέχρι να φτάσει στις 10 μέρες της ένοπλης αυτής, τις αρχές του Φλεβάρι του 19. Ποτέ δεν κάνανε και στις προηγούμενες διαμαρτυρίες που έχουν γίνει το 19 και όταν φάγανε την Κούρδισσα, γυναίκα και όλα αυτά, δεν πάνε με όπλα, με πιστόλια και ιστορίες ή με μολότοφ κάνουν. Αυτά ήταν μοσάρες. Φαντάζεσαι στο Ιράν, ακόμα και ένας άθεος Ιρανός, να καίει ένα τζαμί ή ένα νοσοκομείο. Αυτά γίνανε από ένα σημείο και πέρα, έτσι. Και γι' αυτό όντως στις διαδηλώσεις που γίνανε μετά δεν ήταν μόνο υποστηρικτές του καθεστώτος. Πήγαν και πολλοί που διαμαρτυρόντουσαν στις προηγούμενες διαδηλώσεις. Στο διάλογο τώρα, όμως το μεγάλο λάθος τους ήταν το εξής. Είχαμε και μια επαφή τέτοια. Λοιπόν, θυμάσαι για ένα που λένε ότι κόπηκε το Ιντερνετ από καθεστώς για να μην υπάρχει κτλ. Το αποτέλεσμα ποιο ήτανε? Η μόνη πρόσβαση στο Ίντερνετ και τα τεκτενόμενα εκεί ήταν μέσω του Starlink, του Musk. Θεέ και Κύριε, αυτό ήταν να ρίχνεις πετρέλαιο στη φωτιά. Ας το διάλογο, αυτά πάνε να κάνουνε. Έπαιξε ρόλο για να λένε εδώ πέρα θα μας μπουν οι Αμερικάνοι και καήκαμε. Έχουν τα προβλήματα, μας δημιούργησαν τα προβλήματα, θα γίνει και όλα αυτά. Κακώς είναι και άλλο ακόμα, είδατε. Το άλλο μεγάλο θέμα είναι το Σάχι. Το Σάχι δεν υποστηρίζει κανένας, έτσι. Και 2-3% και πολύ λέω. Αυτά τα 30 που βγάζουν παραμύθια. Λοιπόν, και ιδιαίτερα ακριβώς επειδή είναι μια πολυεθνική χώρα, τον μισούνε οι Κούρδοι, όλες οι εθνότητες οι άλλες. Οι Αζέροι πάρα πολλοί που ήταν και πάντα οι πιο αριστεροί από μια άποψη. Είχαν και αρκετά αντάρτικα κατά του Σάχι. Και κάτω στο Χουζεστάν που λένε οι Πέρσες, Αραβστάν το λέγανε οι Παθητοί, με τα πετρέλαια στο νότιο μέρος, είναι που έσκασε στο Αχβάζ αυτή η μπόμπα, έτσι, χτες ποτέ ήταν. Ήμουν έξω. Αυτά, όπως και άλλα φορές γίνανε, δεν είναι ρε παιδί μου η μέθοδος που κάνουν αυτοί. Το αντιδραστικό, αν θέλετε, που είχε γίνει για τη δικιά μας σκοπιά, ήταν ότι μετά την Επανάσταση, ορισμένα, ενώ ήταν ενωμένη η πετρελαϊκή βιομηχανία του Ιράν και έτσι μια γενική πολιτική απεργία των εργατών του πετρελαίου έπαιξε σημαντικό ρόλο, ήταν σε πρώτη γραμμή εργάτες το 1978-19. Μετά την έχουν κόψει, έτσι. Είναι αυτή η αηδία που λένε εδώ το στίχο, στα συμβόλαια δημοσίου και ιδιωτικού τομέα. Και μπορεί να κάνεις ίσως μια απεργία εκεί και μια κατάληψη, αλλά σε μια χαλή χώρα είναι, έτσι. Για να εμποδίσουμε μια γενική απεργία. Τι όπλα και τέτοια. Η Μοσάντ δεν έχει μπει, όπως είχε μπει και στη Συρία πριν και τα ρέστα. Παντού. Και ήταν, αν θέλετε, από εκεί βγήκε η πληροφόρηση για το που ήταν ο εξαιρετικός σε μια στράδα και τον δολοφόνησε. Μέσω Συρίας πήγε. Και κάνανε, θα τους σκοτώσαν 250 ανθρώπους για να κάνουν έναν επαναστάτη. Λοιπόν, καλύτερα να βλέπουμε την πολυπλοκότητα της κατάστασης, χωρίς ενθουσιασμούς και απελπισίες. Σπινόζα γιατί και να μην λες, να μην γελάς, να μην αγαναχτείς, να καταλαβαίνεις. Και ο Τρότσκι που αγαπούσε αυτή τη φράση Σπινόζα την έβαζε και έλεγε μετά, αυτό δεν σημαίνει ότι δεν έχεις μερτικό από τα κλάματα και τα γέλια των ανθρώπων. Αλλά κάτι τέτοιο σε εμποδίζει από τα άκερα γέλια και από τα άκερα κλάματα. Εντάξει. Λοιπόν, καλύτερα να προσεγγίσουμε αυτό το χάος στο οποίο βρισκόμαστε, επιχειρώντας διαρκώς να διεισδύσουμε και να μην επιβάλλουμε ό,τι ξέρουμε ο καθένας. Τα παλιά του σχήματα, δούμε ποιο κακαθήκαμε, ποιο βιωθήκαμε. Έβλεπα ένα Λατινοαμερικάνο άνθρωπο, όνομα είχε μείνει χωριό, σήμερα το πρωί και που έλεγε, βλέπω το άνθρωπο, τι λέει εδώ. Και λέει, έπειτα είδα την υποτέτεια ότι ο ηγέτης μας ο τάδε είχε προείδει από το 2020 ότι θα γινόταν εισβολή στη Βενεζουέλα. Ποιος είσαι ρε φίλε μου, καφετζού να πούμε της Λατινικής Αμερικής.
Όταν αυτή η μανία που μερικοί το έχουν στα άθρα και ιδιαίτερα σε εσάς, ότι η απρόγνωσή μας επιβεβαιώθηκε. Βέβαια, αν επιβεβαιώθηκε, έχει ξεπεραστεί. Αυτό είναι το πρώτο που μου λέει ο Μάρξ. Αν είχε επιβεβαιωθεί, μέσα κάπου αλλού. Πού, ποιο είναι το αλλού? Μάθε το καινούριο. Μάθε αυτό που δεν ξέρεις. Γιατί αλλιώς την κάηκες. Κάτσε τώρα γιατί θα μιλάω 10 ώρες. Περνάω ακριβώς από το δει κανένας ότι είναι συνδεμένο στα πλαίσια αυτού του παρανοϊκού κειμένου, έτσι. Θυμίζει δικτατορικά τέτοια. Δεν υπάρχει σχεδόν παράγραφος να λέει όπως λέει ο πρόεδρος Ντόναλντ Τραμπ, όπως λέει ο Τραμπ, άχι το διάλογο πια να πούμε σε τριτοκοσμικούς δικτάτορες φίλους του Τραμπ. Μπορείς να το δεις αυτό το πράγμα. Και έτσι το καινούριο που υπάρχει, ενώ πολεμάμε, ιδιαίτερα τον πόλεμο της Ουκρανίας και τότε, το ΝΑΤΟ και έχουμε υποστεί τα πάνδυνα και στην Ελλάδα με αυτό, η ρήξη Ευρώπης-Αμερικής είναι ρήξη του ΝΑΤΟ. Δεν είναι ότι διαλύθηκε ότι έπεσε το ΝΑΤΟ. Βέβαια το ΝΑΤΟ υποτίθεται αφορά το Βόρειο-Ατλαντικό Σύμφωνο, μπλα είναι το δημιούργημα του ψυχρού πολέμου κατά της Σοβιετίας. Ο κύριος εχθρός των Αμερικάνων είναι η Κίνα, μην το ξεχνάμε. Προς τα εκεί πάνω. Αυτό δεν σημαίνει, επειδή λένε ανοησίες μέσα, ότι ο Πούτιν είναι κολλητάρι με τον Τραμπ. Τότε γύρω ούτε ο ένας ούτε ο άλλος έχει κανένα κολλητάρι, έτσι. Και έχουν μεγάλες διαφορές. Η Γρυλανδία πρέπει να είσαι ηλίθιος για να μην καταλάβεις ότι έχει σαν στόχο όλη την Αρκτική και όχι απλώς τη Δανία, την Ευρωπαϊκή Ένωση και τον ΝΑΤΟ. Έχει στόχο και τη Ρωσία, έχει και τους Ευρωπαίους, αλλά έχει στόχο και την Ρωσία και την Κίνα. Που ιδιαίτερα λόγω της κλιματικής καταστροφής έχουν ανοίξει δρόμοι εκεί ναυσιπλοείας. Η Κίνα είναι εχθρός. Σε όλα αυτά τα βήματα, αλλά η Κίνα δεν είναι εύκολο πράγμα για να το χτυπήσεις. Για την ώρα ζούμε σε ένα τέτοιο σημείο που στον παγκόσμιο βορρά έχει μια φοβερή κρίση ανάμεσα στην Ευρώπη και την Αμερική. Είχε προβλέψει ο Τρότσκι στη δεκαετία του 20, του 26, που σημαίνει αν επιβεβαιώθηκε έχει ξεπεραστεί. Και είμαι αμετανόητο του συστής, έτσι, το λέω αυτό. Μέχρι τέλους και το τελοδιεθνιστής και το κερατά. Αλλά και είχε δίκιο. Αλλά πού είμαστε τώρα? Έλεγε το εξής, που του λέγανε οι άλλοι τότε, ποια Αμερική, η Ευρώπη, οι Εγγλέζοι είναι ακόμα κοσμοκράτια, δηλαδή η Ολυμπιώνα. Η Γαλλία είχε ακόμα την Αλγερία, οι άλλοι είχαν την Ινδία. Είχαν τα άντερά μου, τι μου λέτε αυτός? Και όμως αποδείχθηκε ότι αν η Γερμανία στον πρώτο παγκόσμιο πόλεμο είχε στόχο να αναδιοργανώσει την Ευρώπη κατά την πότα της, πάνω από το που κάνει και στο δεύτερο βέβαια, η Αμερική θα θέλει βία να αναδιοργανώσει ολόκληρο τον κόσμο κάτω από την πότα της. Και το ζούμε τώρα. Είδαμε τους αμυντιακούς πολέμους, είδαμε το Βιετνάμ, είδαμε όλα αυτά. Αλλά είναι κάτι καινούριο στους ανθρώπους της χώρας. Ζούμε σε μια περίοδο της βίαιης έκρηξης του αμερικάνικου υπεριαλισμού σε πλανητική κλίμακα. Και η Ευρώπη καταραίει, η καπιταλιστική Ευρώπη. Δεν μπορεί κανένας, και την έχουν πατήσει, υπάρχουν ένα ολόκληρο εδώ πέρα που διάβαζα, ας πούμε, γιατί έχασε η Ευρώπη, γιατί έπεσε στην παγίδα του Τραμπ, τέλος πάντων. Η ερμηνεία είναι λιγάκι επιπόλαιη, λένε, νόμιζαν ότι αν κάνουν τα χούλια του Τραμπ, είχε στο ρούτερ, ας πούμε, ξέρω, να λέει μπαμπάκα και ιδέες τέτοιες, ιδέες, ότι θα το καλοπιάνα, ρε παιδί μου, και κάπου. Δηλαδή το έβλεπες σε όλες τις τέτοιες, τους είχε κοπανίσει. Και πολύ καθυστερημένα βρήκαν τώρα να πάει και ο Στάρμερ στην Κίνα και η Ευρωπαϊκή Ένωση να κάνουν μια συμφωνία με το Μόντι στην Ινδία και να είπαν ευτυχής και ο Ισπανός που ήταν εκεί πέρα και η Ούρσουλα Παπάρεν εκεί πέρα με τον Μόντι στη μέση και την επομένη έγινε η συμφωνία του Τραμπ με την Ινδία.
Για τις ταρίφες, αν κόψει το πετρέλαιο δεν πρέπει να κοπεί τελείως. Λέει να αγοράσουν πετρέλαιο από τη Βενεζουέλα. Ναι. Που δεν υπάρχει. Δηλαδή είναι αδύνατο. Δηλαδή, μετά από 30 χρόνια, αν νικήσουν αυτοί, αν μας τσακίσουν όλους, θα το πάρουν. Είναι αδύνατο. Λοιπόν, από αυτή την άποψη, όχι θα συνεχίσει ποτέ, θα του κόψει στην αρχή του μερικά βαρέλια και μετά θα παίρνει ρώσικο βαρέλι. Ευτυχώς υπάρχουν και οι Έλληνες πλειοκτήτες που οι πειρατές όλων των ωκεανών μπορούν να βοηθήσουν σε οτιδήποτε από αυτά τα πράγματα. Είναι τα καθήκια που πάντοτε έτσι είναι, σπάζοντας εμπάργκο, μην πω όνομα τώρα και μην κυνηγάνε και όλα. Ξέρουμε ποιος έσπαγε το εμπάργκο στην Ροδοσία, ξέρουμε ποιοι ήταν οι συνεργάτες των Γερμανών. Βέβαια. Λοιπόν, δεν είναι, από αυτά είναι. Αλλά δεν μπορεί, εγώ απλώς θα υπενθυμίσω την πρόγνωση που επιβεβαιώθηκε, άρα είμαστε ένα βήμα παραπέρα ή ένα άλμα παραπέρα. Έλεγε δύο πράγματα μπορούν να προκαλέσει σύγκρουση Ευρώπης-Αμερικής. Η μία είναι το κομμάτιασμα της Ευρώπης. Και αυτόν ολοφάνω, έτσι ότι αυτός επιχειρούν τώρα, ποια Ευρωπαϊκή Ένωση. Οι αστικές τάξεις της Ευρώπης αποδείχθηκαν ανίκανες ένα αιώνα και τώρα να ενοποιήσουν την Ευρώπη. Δεν μπορούν να είναι τα αντίθετα καπιταλιστικά συμφέροντα σε κάθε χώρα που τρώγονται σε επίπεδα συμφωνών. Αυτό είναι το ένα. Και θα γίνει κομμάτι, αυτό θέλουν. Γι' αυτό ακόμα και οι φασίστες στους οποίους υποστήριξε αρχίζουν να γίνουν τους κάτω γίνονται. Άλλοι έλθαν ακόμα, γιατί περιμένουν και άλλου είδους βοήθεια από την Αμερική για να ρίξουν τα σαπιαστικά πολιτικά συστήματα σε όλη τη χώρα. Δεν είναι μόνο σε εμάς εδώ που έχει μια κυβέρνηση που ευθύνει ο κόσμος και μια αντιπολίτευση ανύπαρκτη. Σε άλλο βαθμό υπάρχει σε όλη την Ευρώπη αυτό το σενάριο. Λοιπόν, πατώντας αυτά τα πράγματα, σε οικονομική αδυναμία, στα πολιτικά ρήγματα, σε όλα αυτά, η μία σκοπός και ήδη αυτό έχει αρχίσει που προέβλεπε πριν ένα αιώνα ο άλλος. Πριν 100 χρόνια για το κομμάτι της Ευρώπης. Το άλλο που φαίνεται αδύνατο σε πολλούς είναι ότι θα υπάρξει η Απικιακή Επανάσταση που τότε δεν θυμίζω ήταν ακόμα Βρετανία, Γαλλία, οι μεγάλες απικιοκρατικές δυνάμεις και το χάσιμο αυτό των απικιών μαζί με το κομμάτι της Ευρώπης από την Αμερική θα φέρει την κοινωνική επανάσταση στην Ευρώπη. Δεν είναι απίθανο και όνειρο μόνο των υπεραριστερών. Θυμίζω μόνο ότι θα ήταν δυνατόν ποτέ η κόκκινη δεκαετία 1968-1979 αν δεν υπήρχε μια σύγκληση του επαναστατικού Μάη του 1968 με 10 εκατομμύρια εργάτες να έχουν καταλάβει τα πάντα από τη μία μεριά. Η Πορτογαλική Επανάσταση το 1974 στην Ευρώπη, το Βιετνάμ, τα Αντάρτικα στη Λατινική Αμερική μετά την Κούβα. Η σύγκληση με άλλα λόγια επαναστατικών διαδικασιών στον παγκόσμιο νότο που λέμε σήμερα, τον τρίτο κόσμο τότε, και μια μεγάλη αναταρχή και θαυμάσια κατάσταση στις Μητροπόλεις. Αυτό θα γίνει. Αλλά και ήδη έχει αρχίσει, αλλά μια και έχουμε στο πρόγραμμα τώρα, το παράδειγμα της Γαλλίας είναι τέτοια. Δηλαδή ο Μακρόν πάει περίπατο. Όλα τα κόμματα πάνε περίπατο. Αλλά την τελευταία φορά που βρεθήκαμε εκεί, 1 εκατομμύριο εργάτες στους δρόμους, σε διαδήλωση. Και συχνά. Το συνταξιοδοτικό ήταν τότε. Και για άλλα. Χωρίς πολιτική ηγεσία όμως. Και έτσι αυτό είναι το χάρτικα από το μεγάλο. Δηλαδή, ωραία, τον ρίχνουμε. Τι γίνεται μετά. Ποιος θα έρθει. Για το Μελανσόν τον δαιμονοποιούν διαρκώς κτλ. Κατ' την άλλη, η Λεπέν έρχεται πρώτο κόμμα, έτσι. Και του χρόνου τα πράγματα θα είναι αλλιώς. Λοιπόν, δεν είναι όλα ροδινά, είναι όλα τέτοια. Αλλά θα ζούμε σε μια Ευρώπη της αναταραχής όπως δεν την έχουμε γνωρίσει. Από το 1968 μέχρι το 1979. Το καλό σενάριο. Δεκαετία του 30 έχουμε να διαλέξουμε ή την κόκκινη δεκαετία ή την μαύρη και τη φαιά δεκαετία, που ποτέ μια επανάληψη δεν είναι ίδια, έτσι. Είναι πάντα κάτι άλλο. Συγγνώμη, σε κούρασα και επιταχύνω. Το κυριότερο που
παρακάτω για την Κίνα και ελπίζω να καταφέρουμε να κάνουμε μια δημόσια διάλεξη. Γιατί η Κίνα έχει πολλά, ιδιαίτερα να συζητήσει κανείς το καινούργιο 15χρονο πενταετές πλάνο και τη σύγκρουση στο θέμα της τεχνητής νοημοσύνης. Είχαμε γράψει για τον DeepSeek έξω, λοιπόν, το κυριότερο, όμως ο κυριότερος εχθρός του Τραμπ δεν βρίσκεται στην Κίνα, βρίσκεται μέσα στην Αμερική. Και αυτό είναι το μάθημα από τη Μινεάπολη. Με ένα κρύο φρικαλαίο, θα το έχετε δει και στα διάφορα, τα χιόνια και τα τέτοια, άνθρωποι πεθάνανε, χώροι μέχρι δεν ήταν εξάστεγος μόνο. Το τι έγινε, ο Μαμδάνη είναι σοσιαλδημοκράτης, εντάξει, δεν είναι η άποψη η δική μας. Αλλά όπως ήταν και οι σύντροφοι του ΔΥΠ, πρέπει να δούμε τις δυνάμεις χειραφέτησης πίσω από την εκλογή του. Η Νέα Υόρκη, ιδιαίτερα το Μπρούκλιν, αλλά η Νέα Υόρκη και το νότιο μέρος της, του Μανχάταν, είναι οι γειτονιές ολόκληρο τον πλανήτη, σε Μεγαλούπολη, που έχουν τον πιο πυκνό εβραϊκό πληθυσμό. Η κατάσταση στην Παλαιστίνη αλλάζει με τη ρήξη, όχι απλά και γενικά του σιωνιστικού κράτους και του Νετανιάχου με την εβραϊκή διασπορά, αλλά κυρίως με τη διασπορά των Εβραίων στην Αμερική μετά από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Πιο πριν ήταν κομμουνιστές όλοι, αλλά αυτό δεν είναι άλλη ιστορία. Αλλά μετά ήταν σιωνιστές, αν θέλεις, ας πούμε, και πήγαιναν έρχονταν. Και υπήρχε τεράστια οικονομική υποστήριξη που τα αρέσει στο σιωνιστικό κράτος. Αν το πάνω από το 57, πώς ήταν, σε 100 έτυχε μια δημοσκόπηση, θεωρούν ότι είναι έγκλημα κατά της ανθρωπότητας η Γάζα, αν μια πλειοψηφία Εβραίων της Αμερικής θεωρεί ότι γίνεται γενοκτονία, αν στη Νέα Υόρκη, για την οποία δεν μπορώ πια να πάω, δεν δίνουν βίζα, εντάξει, αλλά τελευταία φορά που μπορούσα να πάω, πήγα στο Μπρούκλιν με τους πολλοί Εβραίους και υπάρχει μια γειτονιά που λέγεται Crown Heights. Εκεί είναι οι πιο θρήσκοι Εβραίοι που έφτασαν τελείως τρέλα, έτσι. Κάθε Παρασκευή βγαίνουν έξω να περιμένουν ότι ο προφήτης Ηλίας θα έρθει να τους πει πότε ο Μεσσίας θα έρθει, να μην και κάτι τέτοιο, έτσι. Με τα... Αυτή είναι η Παλαιστίνη στο Ισραήλ. Ναι, ψηφίσανε 90% το μουσουλμάνο Μαμδάνη. Δηλαδή μιλάμε, δεν ήταν τίποτα μαρξιστές, αυτό θέλω να πω, δεν ήταν αριστερή ή κάτι τέτοια. Ήταν οι πιο θρήσκοι που μπορεί να φανταστείτε. Δεν ήταν καν υπερορθόδοξοι που λέμε γενικά. Ήταν κάτι άλλο. Εντάξει, η Μπούντι πάλι στο Καναδά είναι άλλο. Αλλά αυτό είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό σημάδι. Όπως αυτό που δεν ξέρω σε ποιο βαθμό πέρασε στα μέσα εδώ. Το Διεθνές Εβραϊκό Αντισιωνιστικό Συνέδριο στην Βιέννη πέρσι το 25 ήταν πολύ μεγάλη επιτυχία. Αν έχεις την κρίση της Αμερικής, την κρίση της Ανατολής, έχεις το ρήγμα ανάμεσα στη διασπορά και το σιωνιστικό κράτος. Και κοιτάτε, δεν είναι άνθρωποι σαν και εμένα, εντάξει, για τις ιδέες τις δικές μου. Βάλτε ένα μετριοπαθή συντηρητικό Εβραίο. Ποιος είναι τρελός να πάει να μετακομίσει και να μεταναστεύσει εκεί κάτω, να πούμε, και να στέλνει το παιδί του να πολεμάει και να σφάζει. Ή να σφάζει. Κανένας δηλαδή, και από συντηρητική. Όχι απλά από ένας αρχών, πάνω σε Αττική κτλ. Λοιπόν, τα πράγματα έχουν αλλάξει όλα τα δεδομένα, παντού. Βλέποντας αυτό το πράγμα, θα πρέπει να δούμε κάτι άλλο. Τελειώνω σε έχω δύο ακόμα και συγγνώμη γιατί δεν ξέρω πότε ακριβώς θα ξανά έχω την δυνατότητα. Ο καθένας μας στα κινήματα αλληλεγγύης, σε αυτή τη σύγκρουση. Τα λέω έτσι που δεν μου αρέσει ο όρος. Πρέπει να συνδέει πάντοτε το ζήτημα, ας πούμε, της Παλαιστίνης ή του Ιράν, δεν ξέρω οτιδήποτε άλλο, με τον εχθρό στη δικιά μας χώρα. Και να το κάνει συγκεκριμένο, όχι απλώς να λέει τη συνθήματάρα του λένε και όπως που λένε και ιστορίες, έτσι. Δηλαδή, να σας πω ένα παράδειγμα που ειλικρινά
προκαλεί ανησυχία. Μιλάνε, είδα σήμερα όταν γύρισα, δεν το ήξερα αυτό, ότι ζητάει και αλλαγή του συντάγματος ο Κούλης. Το θέμα είναι και ανεξάρτητα αυτά από τους δημοσίους παλαιούς και τα άλλα δηλαδή. Είναι μια έκφραση της κρίσης της ηγεσίας του Παντιδό, κρίση του καθεστώτος του ίδιου. Έχεις μια κυβέρνηση στα χάλια της και μια αντιπολίτευση ανύπαρκτη. Ωραία, πες ότι γίνονται εκλογές, οι πρώτες δεν βγάζουν αποτέλεσμα, κάνουν επανάληψη με εκλογών, όποιο νόμο θέλετε. Αν δεν βγουν αυτό, δεν είναι πολύ πιθανό να γίνει κάποιο θερμό επεισόδιο στο Αιγαίο, στην Κύπρο ή παραπέρα, μια και είμαστε χάρη σε αυτούς, άρχισε ο Τσίπρας να το ολοκλήρωσε ο Κούλης, στην τριμερή και τετραμερή συμμαχία Ελλάδα, Κύπρος, Ισραήλ και Αίγυπτος, αλλά βάλω σου βάζω τους τρεις, με κοινές ασκήσεις, με κοινές βάσεις, με όλα αυτά τα πράγματα. Αν γίνει για οποιοδήποτε λόγο, ζούμε μέσα στο ηφαίστειο και απλά κάτι, δεν υπάρχουν κόμμα και έχεις κυβερνητικό κενό. Το χάος, λέει δεν υπάρχει χάος. Γιατί έδωσε μια ηλίθια συνέντευξη να άκουγα ο Κούλης. Δεν είναι το χάος, έχω απέναντι λέει την Κωνσταντοπούλου. Τι να του πεις, αλλά λοιπόν ή τον Ανδρουλάκη ή τον Βελόπουλο. Λοιπόν, δεν θεωρείται απίθανο ότι η δημιουργία μιας κυβέρνησης έκτακτης εθνικής ανάγκης και εθνικής ανότητας με όλα τα κόμματα. Ξεχάσατε ότι πριν μας πει ο Δένδιας ότι η νεολαία πρέπει να αποκτήσει κουλτούρα πολέμου και να κάνει αυτό τον υπεραντιδραστικό νόμο για το στρατό και ότι να περιμένουμε φέρετρα με τη σημαία της Ευρωπαϊκής Ένωσης από πάνω, ότι λίγο πιο πριν ο ΣΥΡΙΖΑ με τη διαρκή του τέτοια έλεγε, θεωρούσε τον Δένδια και τους καραμαλικούς γενικά, είχε και ένα βουλευτή από εκεί παιδιά, θυμάμαι, ότι εν πάση περιπτώσει είναι η φιλελεύθερη δεξιά, η καλύτερη κέντρο δεξιά είναι άλλη παραμύθι τώρα αυτά. Με το οποίο δεν μπορεί να συμμαχίσει, εντάξει όχι ο Κούλης, ή ξέρω εγώ οι φασίστες Πλεύρης και άλλοι, αλλά να και ο Καραμαλής εχθές στην Καλαβάτα που ήταν εκεί πέρα, ανοιχτά πήρε τον πέρα Σαμαρά, γιατί να μην τους έχουμε μια κυβέρνηση άνω του Τανίου Σαμαρά ή οποιαδήποτε Καραμαλικούς, Δένδιες, μέχρι τα θράσματα του ΣΥΡΙΖΑ, στο όνομα της Εθνικής Ενότητας θα μας φάξουν. Λοιπόν, δεν πρόκειται, ο πόλεμος κατά πολέμου είναι το υπαριθμόν ένα που θα κάνουμε και σωστά στο 19ο συνέδριο του ΕΚ, μιλήσαμε γι' αυτό. Τελειώνω γιατί βλέπω διαρροές. Να πω ορισμένα πρακτικά. Πέρα από διάφορες εκδηλώσεις που γίνονται, από μετά γίνει την Κυριακή στο Ήλιο και στο Βρύς, ορισμένα πρακτικά διεθνώς. Είπα και πιο πριν για αυτή τη συνάντηση του 17 στη Βίαινα, του 17 Γενάρη, κυρίως με Λατινοαμερικάνους, αποφασίστηκε, ανακοινώθηκε εκεί πέρα, ότι θα γίνει μια διεθνής αντιφασιστική συνδιάσκεψη στο Πόρτο Αλέγκρε από τις 26 μέχρι τις 29 Μαρτίου του 26. Μέχρι εδώ φαίνονται όλα καλά. Εμείς πρέπει να το συζητήσουμε κιόλα γιατί το υπογράφουν έπειτα αυτό το χαρτί 250 προσωπικότητες της αριστεράς από όλο τον κόσμο και φυσικά είδα και τους τρεις που πρώτοι υπογράφουν από Ελλάδα. Αλλά δεν είναι μόνο αυτοί. Πρώτος είναι ο Γιάννης Βαρουφάκης, δεύτερη η Ζωή Κωνσταντοπούλου, τρίτη η Νάντια Τζερμανή και φίλου. Βαλαβάνη. Είναι ο Τζέρεμι Κόρμπιν από την Αγγλία. Είναι διάφορα μπουμπούκια και που σου δίνει την αίσθηση μιας νεκρανάστασης του παλιού φόρου. Δεν ξέρω, πρέπει να το δούμε. Ακόμα είναι ρευστά τα πράγματα, έτσι μην παίρνετε κατά λέξη. Απλώς σας το ανακοινώνω, θα γίνει αυτό το Μάρτιο, στο Πόρτο Αλέγκρε της Βραζιλίας. Και
Το δεύτερο που είναι πολύ πιο σημαντικό κατά την άποψή μας είναι τον Ιούλιο που μας έρχεται, την πρώτη εβδομάδα του Ιουλίου, γίνεται στην Τουρκία η ετήσια σύνοδος του ΝΑΤΟ, σύνοδος κορυφής του ΝΑΤΟ. Αν υπάρχει με αυτό, είναι, ή θα υπάρχει, αλλά στα χάλια του. Λοιπόν, θα υπάρχει η σύνοδος του ΝΑΤΟ τον Ιούλιο του 26 στην Τουρκία και το κέντρο Ρακόφσκι οργανώνουμε, αλλά ανοιχτός πάντα, δεν είναι μόνο σοβδετής, μια διεθνή αντινατοϊκή, αντιπολεμική συνδιάσκεψη που θα ακολουθήσει και μια διαδήλωση μετά. Πρώτα είναι η συνδιάσκεψη όλη μέρα, ανοιχτή σε όλες τις δυνάμεις της αριστεράς, με το οποίο δεν συμφωνούμε, αλλά φαντάζομαι εδώ θα τα βρούμε. Και από τη δικιά μας μεριά σε αυτό το πράγμα, κάτι που είχαμε αποφασίσει εμείς, αλλά πρέπει να τροποποιηθεί ολοκληρώς, θα κυκλοφορήσει αρχές του Μάρτιου ένα αντιπολεμικό μανιφέστο του κέντρου Ρακόφσκι. Γιατί και που θα πάει χέρι-χέρι, δηλαδή αυτό αναγκαστικά θα μανιφέστο, θα πιάσει πολλά πράγματα τα οποία σας κούρασα απόψε. Αλλά και άλλα που μας περιμένουν, έτσι. Αλλά θα συνοδευτεί και με ένα γράμμα των οργανωτών της συνδιάσκεψης προς μια ευρύτατη γκάμα από όλες τις χώρες, από όλες τις υπήρους, σε μια κοινή συνδιάσκεψη με τις ανταλλαγή απόψεων, αν είναι δυνατόν να φτιάξουμε και ένα σχέδιο δράσης, να κάνουμε, και την επόμενη μέρα θα πάμε και να με τους δυνάμους της τουρκικής αριστεράς και δυνατοικούς στη διαδήλωση που θα γίνει. Την κάνουν επίτηδες για πρώτη φορά στην Άγκυρα, έτσι, τη σύνοδο. Επειδή είναι το διοικητικό κέντρο και αρχίζουν την ελέγχουν, η συνδιάσκεψη θα γίνει στην Κωνσταντινούπολη, η διαδήλωση. Θυμίζω ότι στην Άγκυρα την τελευταία φορά που είχε γίνει αντιπολεμική διαδήλωση, είχαν βάλει υποτίθεται μια Ισλαμική οργάνωση, μια βόμβα με 50 νεκρούς. Λοιπόν, σαφώς το εργατικό κίνημα είναι πολύ πιο ισχυρό στην Κωνσταντινούπολη και στη βιομηχανική ζώνη απέναντι που είχαμε τη χαρά να την εξελθούμε. Οπότε εκεί είναι και αρχίζουμε να μαζεύουμε προτάσεις, να οργανώσουμε μια ελληνική αντιπροσωπεία γι' αυτό. Φυσικά επαναλαμβάνω το μανιφέστο θα βγει αρχές και να συνοδεύεται με ένα γράμμα των οργανωτών που θα είναι, επαναλαμβάνω, πολύ ευρύ. Αυτά και συγγνώμη για την υπολογία και ευχαριστώ. Καλή